έρευνας και καινοτομίας. Πλέον δραστηριοποιούμε στον χώρο της επιχειρηματικότητας, της στρατηγικής, ανάπτυξης και marketing, με έμφαση στην καινοτομία, τη δημιουργία νέων επιχειρηματικών μοντέλων και την υποστήριξη startup και μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Παράλληλα, είμαι σύμβουλος κοινωνικός επιχειρηματικότητας και για την περιφέρεια του Greater Manchester, ως αποτέλεσμα της δουλειάς που έχω κάνει με μια κοινότητα κοινωνικής επιχειρηματικότητας που έχω δημιουργήσει στο Manchester. Αρκετά με εμένα όμως, ας μιλήσουμε για γυναική επιχειρηματικότητα. Η γυναική επιχειρηματικότητα δεν είναι απλώς μια υπόθεση ισότητας, είναι ζήτημα οικονομικής ανάπτυξης, καινοτομίας και κοινωνικής προόδου. Ωστόσο, οι γυναίκες επιχειρηματίες εξακολουθούν να αντιμετωπίζουν σημαντικά εμπόδια, στερεότυπα, περιορισμένη πρόσβαση σε δίκτυα και επενδυτικά κεφάλαια, καθώς και προκλήσεις στην ισορροπία και επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Αυτή η συζήτηση έχει στόχο να φωτίσει αυτά τα ζητήματα και να αναδείξει βιωματικές εμπειρίες των ομιλητών μας, καθώς επίσης προτάσεις και ευκαιρίες για αλλαγή. Η απόψινή εκδήλωση διοργανώνεται από τον τομέα επιχειρηματικότητας του Κινήματος Δημοκρατίας, και μια πρωτοβουλία που επιδιώκει να ενισχύσει την επιχειρηματική κουλτούρα στη χώρα μας με έμφαση στη διαφάνεια, τη στήριξη της συμπεριληπτικής καινοτομίας και την ισότιμη πρόσβαση όλων σε ευκαιρίες ανάπτυξης. Για να ανοίξουμε τη συζήτηση, έχουμε τη χαρά και την τιμή να καλέσουμε τον Στέφανο Κασελάκη, ιδρυτή και πρόεδρο του Κινήματος Δημοκρατίας, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Στέφανε, ο λόγος εσένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους που συμμετέχετε, που το έχετε οργανώσει. Τι να πρωτοπώ για την γυναικεία επιχειρηματικότητα. Καταρχάς, είναι από την ερμηνεία της κάθε λέξη, λέει πολλά. Η επιχειρηματικότητα, αρχίζοντας από τη δεύτερη λέξη, για μένα είναι τρόπος ζωής. Είναι τρόπος σκέψης, είναι θυσία, είναι όνειρο, είναι άγχος, είναι αυτοπραγμάτωση, ικανοποίηση. Και έχει πολλές φορές ένα πολύ σημαντικό βάρος στις οικογένειες, οι οποίες βλέπουν την διαδικασία δημιουργίας μιας επιχείρησης, μιας ιδιωτικής πρωτοβουλίας και πρέπει να στηρίζουν τον επιχειρηματία. Άρα είναι κάτι το οποίο θα έλεγα, εντάξει, υπάρχει αρκετός κόσμος που το έχει βιώσει, αλλά δεν είναι και κάτι το οποίο το καταλαβαίνουν όλοι. Ως τι πάει να πει το επιχειρηματικό ρίσκο, ο επιχειρηματικός τρόπος ζωής. Τώρα από εκεί πέρα βάζουμε ένα κομμάτι λοιπόν πάνω σε αυτό που λέγεται γυναικεία επιχειρηματικότητα. Και στην ουσία αυτό το οποίο υπονοούμε με αυτόν τον τίτλο είναι πως ο τρόπος με τον οποίο παίρνεις αυτό το ρίσκο είναι ισότιμος μεταξύ των δύο φύλων. Σωστά? Δηλαδή το τι παραπάνω πρέπει να θεσμοθετήσουμε για την επιχειρηματικότητα για να είναι το παιδί όντως ισότιμο, για να μπορούν οι γυναίκες να επιχειρούν. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα, στο οποίο προφανώς μια πιο συμπεριληπτική και ανοιχτόμυαλη κοινωνία είναι πιο καλά προετοιμασμένη να το αντιμετωπίσει από ότι μια συντηρητική κοινωνία. Τα λέμε τα πράγματα ομά. Και επίσης είναι κάτι στο οποίο η πολιτεία παίζει ένα τεράστιο ρόλο. Όχι τόσο πολύ, κατά τη γνώμη μου, με το άμεσο παρεμβατικό ότι σε μια τέτοια νεοφυή εταιρεία που αρχίζει που ιδρύεται από μια γυναίκα που δίνεται έξτρα επιδότηση, και αυτό είναι σωστό φυσικά, πρέπει να το ενθαρρύνουμε, αλλά κυρίως μόνο το υπόλοιπο πλέγμα κοινωνικής στήριξης, στον οικογενειακό σχεδιασμό, στον πολιτισμό, για να αναδειχθούν παραδείγματα ότι η ισότητα στις οικογένειες, στις επιχειρήσεις κτλ., στην κουλτούρα μας, στο πώς μιλάμε μεταξύ μας. Εντάξει, πολλοί έχουν βρει ακροδεξιά τώρα το κομμάτι της woke agenda για να αιτιολογήσουν τη μεσολοδοξία τους. Μου πάει στο άλλο extreme οι άνθρωποι. Λοιπόν, απέναντι σε αυτό εμείς πρέπει να βάλουμε κοινή λογική, ενσυναίσθηση, σεμνότητα, συμπερίληψη. Και μία από τις ιδέες που είχαμε συζητήσει με τον τομέα παιδείας μέσα στο κίνημα ήταν για το ολοήμερο σχολείο και τη μεταφορά των παιδιών και το πώς αυτό, παίρνοντας χάρη, μπορεί να στηρίξει την οικογένεια και να απελευθερώσει δυνάμεις. Η σκέψη πραγματικά σε μένα
η σκέψη μια γυναίκα να πρέπει να πάρει άδεια λόγω του παιδιού από έναν εργοδότη είναι κάτι το οποίο με τρελαίνει. Δηλαδή η ασυμμετρία μεταξύ των δύο φύλων σε αυτό που υπάρχει. Πόσο μάλλον όταν έχει από πάνω και εργαζόμενους ή έχει πάρει ένα τέτοιο ρίσκο και έχει να διαχειριστεί και όχι μόνο τις προκαταλήψεις μιας κοινωνίας, αλλά και τον οικογενειακό σχεδιασμό και τη μητρότητα φυσικά. Άρα είναι ένα τεράστιο ζήτημα που αξίζει να έχει τη δικιά του προσέγγιση. Διότι η επιχειρηματικότητα είναι τρόπος ζωής και το να είσαι γυναίκα στη σημερινή μας κοινωνία πάει να πει ότι δεν έχεις το ίδιο σημείο κίνησης. Αυτό το λέμε νομίζω αντικειμενικά. Όχι δογματικά, αλλά αντικειμενικά. Άρα πρέπει να εξισορροπήσουμε το σημείο κίνησης αρχικά και μετά η συνέχεια να μπορεί και εκείνη να είναι ισότιμη όσο αναπτύσσεται μια επιχείρηση τελικά. Δεν φτάνει μόνο δηλαδή το να αρχίσεις. Αυτό από μένα σαν γενικό πλαίσιο. Είμαι πολύ χαρούμενος που κάνετε αυτή την συνεδρίαση και σας ευχαριστώ πραγματικά για την πρωτοβουλία και ό,τι καλές ιδέες έχετε ή καταλήξετε και ειδικά όσο είναι πιο συγκεκριμένες. Δηλαδή ότι προτείνουμε αυτό, α, β, γ, αλλάζουμε το χ θεσμικό πλαίσιο. Να ξέρετε από μεριάς μου θα στηρίξω για να γίνουν επίσημα πρόγραμμα του κινήματος, να μπορούν όλες οι γυναίκες που ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα να το δούνε δημόσια στο site και σε ένα πρόγραμμα στο μέλλον. Αυτό, ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Στέφανο για την τοποθέτησή του και τη στήριξή του σε αυτή την πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Θα συνεχίσουμε με την παρουσίαση και την γνωριμία των ομιλητριών μας. Για το σκοπό αυτό θα δώσω το λόγο στην Ευρυδίκη Χριστοπούλου, η οποία θα μας μιλήσει σύντομα για τον εαυτό της και θα προχωρήσει στην παρουσίαση των εκλεκτών καλεσμένων μας. Ευρυδίκη. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε τον Γιώργο Κωνσταντακόπουλο για την εξαιρετική εισαγωγή και τον πρόεδρο φυσικά για την παρέμβαση και στήριξή του. Είμαι η Ευρυδίκη Χριστοπούλου και μαζί με τον Γιώργο έχουμε τη χαρά σήμερα να συντονίσουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Για μένα προσωπικά είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να είμαι μέρος αυτής της εκδήλωσης, καθώς πιστεύω βαθιά στην ανάγκη για ενίσχυση και προώθηση της γυναικείας και εν γέννη επιχειρηματικότητα στη χώρα μας. Ως υπάλληλος σε 2 ελληνικές startup και σε 2 μεγαλύτερες πολυεθνικές εταιρείες στον χώρο της τεχνολογίας, στην επικοινωνία ως διεθνολόγος, το 2013 ξεκίνησα το ταξίδι μου στο επιχειρήν, στον κλάδο των event και της προβολής επιχειρήσεων μέσω κοινωνικών δικτύων. Είμαι μέλος ΔΟΣΟΥ σε συνδέσμους επιχειρηματιών γυναικών, μέλος στον τομέα επιχειρηματικότητας φυσικά και ανάπτυξης του κινήματος δημοκρατίας και όχι μόνο γνωρίζω, αλλά και στηρίζω όλο αυτό το challenging ταξίδι γενικά. Θα ήθελα με τη σειρά μου να καλωσορίσω θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Ένα ιδιαίτερο καλωσόρισμα αξίζουν φυσικά οι εξαιρετικές κυρίες που απαρτίζουν το σημερινό μας πάνελ. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας και θα μοιραστούν μαζί μας τις πολύτιμες εμπειρίες και γνώσεις τους. Οπότε, κυρίες Ρόζα, Κλίνη, Πετροπούλου, Φραγκοπούλου και Φραγκουλάκη, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα μαζί μας. Πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση, θα θέλαμε να ενημερώσουμε το κοινό μας ότι αν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, μπορείτε να τις γράψετε στο chat της πλατφόρμας. Στο τέλος της συζήτησης θα προσπαθήσουμε να διαθέσουμε λίγο χρόνο για να δούμε κάποιες από αυτές και να δοθούν απαντήσεις από τις εισηγήτριές μας. Τώρα, για να γνωρίζουμε καλύτερα τις κυρίες του πάνελ μας, θα ζητήσω με τη σειρά που αναγράφονται στο πρόγραμμα να μας πούν λίγα λόγια για τον εαυτό τους, την επαγγελματική τους πορεία και την εμπλοκή τους με την επιχειρηματικότητα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την κυρία Ρόζα Βαλίνα, πρόεδρο του Επιμελητηρίου Φλόρινας, μία από τις 3 μοναδικές γυναίκες προέδρους επιμελητηρίων που εκλέχθηκαν για πρώτη φορά στα χρονικά σε αυτή τη θέση. Οπότε, κυρία Ρόζα, ο λόγος σε εσάς. Δεν μας ακούει μάλλον, οπότε προχώρησε στο επόμενο. Μπορούμε να προχωρήσουμε στην κυρία Κλίμη, άμα... έχει σηκώσει το χέρι της, κυρία Ρόζα. Γιατί? Ναι, τώρα μπορεί, ναι. Τώρα μπορεί να μιλήσει.
Μας ακούτε, κυρία Ρόζα? Δεν θα πρέπει... Ωραία, για προχώρηση. Δεν πρέπει να ανοίξετε τον ήχο. Τώρα ακούγεται. Για μιλήστε. Δεν ξέρω τι πρόβλημα υπάρχει. Τώρα είστε εντάξει. Τώρα ακούγομαι. Ωραία, μετά από... Δεν σας βλέπουμε. Καλησπέρα σας. Με ακούτε τώρα? Έχουμε ήχο, δεν έχουμε εικόνα ακόμα. Αχ, Θεέ μου, έχω τεράστιο θέμα εδώ με το σήμα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν έχω ακούσει τίποτα από όσα έχετε πει μέχρι τώρα. Προσπαθούσαμε να συνδεθούμε. Ενώ στην αρχή φαινόταν ότι μπορώ να συνδεθώ, μετά χαθήκατε τελείως. Τώρα, αν με ακούτε, δεν πειράζει που δεν... Με βλέπετε τώρα? Όχι. Πάλι δεν με βλέπετε. Okay. Σας ακούμε μια χαρά όμως. Οπότε Ωραία. Σας ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση, που την αποδέχτηκα με μεγάλη χαρά. Όντως είναι γεγονός αυτό που είπατε πριν από λίγο, ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια στην επιμελητηριακή οικογένεια δεν υπήρχαν εκπρόσωποι από τις γυναίκες. Εγώ πρώτη φορά κατέβηκα σε αυτές τις εκλογές υποψήφια και όταν βγήκαν τα αποτελέσματα είπα, καλά, μόνο 3 γυναίκες βγήκαμε αυτή τη φορά. Για να πάρω το αποστομωτικό, είναι η πρώτη φορά που εκλέχτηκαν γυναίκες. Μέχρι τώρα δεν είχε εκλεγεί ποτέ γυναίκα πρόεδρος στα επιμελητηριακά, ενώ έχουμε 59 επιμελητήρια σε όλη την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν σε 3 περιφερειακά επιμελητήρια είμαστε 3 γυναίκες που έχουμε εκλεγεί και μας υποδέχτηκαν με μεγάλη χαρά, οφείλω να ομολογήσω, και τα υπόλοιπα επιμελητήρια και οι πρόεδροι εκεί. Τώρα, αν πρέπει να πω κάποια πράγματα για μένα, δεν ξέρω τι θα θέλατε. Θα θέλατε να πω κάτι σε σχέση με μένα? Βεβαίως, να μας πείτε. Ναι, εγώ είμαι διευθύνουσα σύμβουλος στην οικογενειακή επιχείρηση που έχουμε από το 1936, η οποία ονομάζεται Λιγνητορυχαία Κλάδας. Είναι μια επιχείρηση η οποία δραστηριοποιείται στην εξόρυξη λιγνίτη και στην πώλησή του όλα τα προηγούμενα χρόνια στους ΑΕΣ της ΔΕΗ στην περιοχή. Και τα τελευταία 3 χρόνια εξάγουμε όλο το προϊόν που παράγουμε στη γειτονική Βόρεια Μακεδονία. Γιατί, όπως ξέρετε, η απολιγνητοποίηση στην περιοχή είναι οριστική και αμετάκλητη. Και είμαστε ένας κλάδος ο οποίος στην Ελλάδα δεν έχει καμία εξέλιξη και καμία τύχη. Με πολύ μεγάλη δυσκολία λοιπόν καταφέραμε να εξάγουμε το προϊόν μας, αλλιώς η επιχείρησή μας θα είχε κλείσει. Στην επιχείρησή μας απασχολούμε 120 άτομα και όπως καταλαβαίνετε από το αντικείμενό της είναι μια ανδροκρατούμενη επιχείρηση. Το 95% των εργαζομένων συνεργατών είναι άντρες. Οπότε έχω ζήσει από κοντά πολύ έντονα τη συνεργασία με το άλλο φύλο, το οποίο μπορώ να ομολογήσω ότι στη δική μου περίπτωση ήταν εξαιρετικά φιλικό και θετικά διακείμενο. Δεν αντιμετώπισα δηλαδή ιδιαίτερες δυσκολίες. Ίσως βέβαια επειδή υπήρχε και ο χαρακτήρας της οικογενειακής επιχείρησης που δημιουργούσε μια άλλη τέλος πάντων σχέση με τα πράγματα από πολύ παλιά. Αυτό που μπορώ να πω για την περιοχή μας είναι ότι είμαστε σε μια κρίση οικονομική. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να δω τον κύριο Κασελάκη και τι είπε για την επιχειρηματικότητα. Αν θα θέλατε όμως μπορώ να πω για την κρίση που περνάει η Δυτική Μακεδονία συνολικά σε σχέση με την επιχειρηματικότητα, όχι μόνο τη γυναικεία, αλλά συνολικά. Είμαστε σε μια κατάσταση δραματική, πάρα πολύ δύσκολη. Υπάρχει κόσμος που έχει φύγει, υπάρχει κόσμος που δεν βρίσκει δουλειά. Είναι ένας κλάδος ο οποίος υπήρχε μια μονοκαλλιέργεια της ΔΕΗ με τα ορυχεία και με τους ΑΕΣ εκεί, που πλέον δεν υπάρχει αυτό το αντικείμενο και όλος αυτός ο κόσμος δεν έχει βρει ούτε αντικείμενο για να εργαστεί, ούτε αντικείμενο για να δημιουργήσει νέες εργασίες ο ίδιος, δηλαδή ως αυτοαπασχολούμενος. Αυτό καταλαβαίνετε έχει φέρει μια τεράστια κρίση στην περιοχή και μια μεγάλη δυσκολία. Και προσπαθούμε, έτσι, γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς και εγώ πήρα την απόφαση να κατέβω σε αυτές τις εκλογές. Δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με τα επιμελητηριακά, γνωρίζοντας πολύ καλά τον κλάδο και την κρίση που περνάμε στη Δυτική Μακεδονία και ειδικά η νομή της Φλόρινας και της Κοζάνης, γιατί εκεί δραστηριοποιούνταν οι ΔΕΗ και είχαμε τα ορυχεία και τους ΑΕΣ. Γνωρίζοντας πολύ καλά το θέμα εκ των έσω, μήπως και μπορέσουμε να βοηθήσουμε την κατάσταση, να μεταξελιχθούμε οικονομικά και να πάμε σε ένα νέο μοντέλο οικονομίας, με πρωτογενή τομέα σε πρώτη γραμμή, με μεταποίηση, με τουρισμό και αν μπορέσουν να έρθουν και μεγάλες βιομηχανικές μονάδες, θα ήταν ό,τι καλύτερο για την περιοχή.
Τώρα, αυτό καταλαβαίνετε ότι σε επίπεδο γυναικών δεν έχει επηρεάσει την οικονομία με την έννοια ότι οι γυναίκες χάσαν τις θέσεις τους, γιατί ο χώρος ήταν ανδροκρατούμενος και οι περισσότεροι που έχουν μείνει άνεργοι είναι άντρες. Αλλά καταλαβαίνετε ότι οι οικογένειες όλες οι Λίβδιν υποφέρουν, με αποτέλεσμα πολλές γυναίκες να έχουν μπει στη διαδικασία στην περιοχή να σκεφτούν να κάνουν κάποιες δουλειές που δεν θα τις έκαναν διαφορετικά. Αλλά δεν μπορώ να σας πω κάποια νούμερα από αυτού, γιατί δεν έχουν εξελιχθεί τα πράγματα στο επίπεδο αυτό. Δεν ξέρω αν θα θέλατε να πω κάτι άλλο, να μην καταχραστώ και το χρόνο σας. Στην παρούσα φάση μια χαρά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε στην επόμενη καλεσμένη στο πάνελ μας, την κυρία Κλίμη, η οποία διαθέτει μια online επιχείρηση. Κυρία Κλίμη, εξηγήστε μας λίγο πιο αναλυτικά, που θα τα πείτε καλύτερα από μένα. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ σε αυτό το πάνελ με θέμα τη γυναικεία επιχειρηματικότητα. Θα ξεκινήσω με το εξής. Μπήκα στο χώρο του επιχειρήν μετά από μία προσωπική κρίση, όταν χώρισα λοιπόν, και βρέθηκα ξαφνικά προς αναζήτηση εργασίας. Και μάλιστα κοιτούσα τότε αν θα μπορούσα να πάρω κάποιο franchising κατάστημα μιας μεγάλης αλυσίδας. Αφού είχαμε ξεκινήσει τις συζητήσεις, κάποια στιγμή φτάσαμε σε ένα σημείο που η απάντηση του ανθρώπου, ο οποίος διαχειριζόταν τους franchisees, ήταν ότι, ξέρετε κυρία Κλίμη, εσάς δεν σας θέλουμε γιατί είσαστε μονογονέας, με ένα παιδάκι 3 χρονών και δεν θα μπορείτε να εργάζεστε τις ώρες που απαιτείτε για να μπορέσετε να έχετε μια τέτοιου είδους επιχείρηση. Αντιθέτως, θέλουμε τον αδερφό σας, ο οποίος είναι και ελεύθερος, νέος και μπορεί να το κάνει πιο εύκολα. Οπότε η απάντηση ήταν όχι και εκεί έκανα το πρώτο μου επιχειρηματικό βήμα, λέγοντας έτσι μια πολύ χαρακτηριστική φράση στα αγγλικά που ξεκινάει από F. Δεν θα την πω εδώ, αλλά μπορείτε να καταλάβετε. Οπότε είπα... μπορώ να το κάνω και χωρίς εσάς, μπορώ να προχωρήσω και χωρίς εσάς, οπότε έκανα την πρώτη μου επιχείρηση. Τώρα πλέον είμαι στο δεύτερο επιχειρηματικό μου βήμα, το οποίο είναι το grandmama.gr, ένα startup τεχνολογίας, το οποίο ουσιαστικά τι κάνει, είναι μια πλατφόρμα η οποία βοηθάει τις οικογένειες που έχουν ηλικιωμένους ανθρώπους, άτομα με αναπηρία και ασθενείς, να βρουν έναν έμπειρο και έμπιστο φροντιστή ή νοσηλευτή, καλύπτοντας όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Έχουμε φτάσει τα τελευταία 4 χρόνια να έχουμε στο δίκτυό μας 11.000 φροντιστές, καλύπτοντας ακόμα και το πιο απομακρυσμένο μέρος της Ελλάδας και έχουμε εξυπηρετήσει πάνω από 7.000 οικογένειες. Ένα επόμενο βήμα που κάνουμε τώρα είναι να μπούμε στην αγορά της Ινδίας, με μια ειδική εταιρεία partner και investor μαζί, δηλαδή θα χρηματοδοτήσει αυτή η εταιρεία τον Grandmama για να μπει στην αγορά της Ινδίας. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι άξιο προς συζήτηση, η χρηματοδότηση των γυναικείων startups και που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Οπότε αρχίζουμε και βγαίνουμε έξω από την Ελλάδα, από τα σύνορα της Ελλάδας. Βέβαια, παραμένουμε σε αυτά, δεν φεύγουμε από την Ελλάδα. Και να πω σε αυτό το σημείο ότι το δίκτυό μας αποτελείται από γυναίκες. Το 96% των φροντιστών είναι γυναίκες, άρα μιλάμε για καθαρά μια γυναικεία υπόθεση. Από 43 διαφορετικές εθνικότητες, με ηλικίες άνω των 41 ετών κατά μέσο όρο, που σημαίνει γυναίκα η οποία δεν βρίσκει εύκολα δουλειά εκεί έξω. Επίσης, η ίδια η ομάδα είναι γυναικεία και αυτή, ως επιτοπλίστων. Και έχουμε την πολύ μεγάλη μας χαρά να έχουμε και 2 άτομα ΑΜΕΑ. Είμαστε 10 άτομα και έχουμε 2 άτομα ΑΜΕΑ, τα οποία μας βάζουν τα γυαλιά καθημερινά και μας δείχνουν το δρόμο στο ότι οι άνθρωποι, ακόμα και με κάποια θέματα υγείας που μπορεί να έχουν, τα ξεπερνούν και όχι μόνο τα ξεπερνούν, παράγουν και έργο. Και νομίζω ότι και αυτό είναι ένα μήνυμα που χρειάζεται να περάσουμε, ότι η συμπερίληψη, εκτός από τις γυναίκες, συμπεριλαμβάνει και άλλους ανθρώπους, οι οποίοι κατά γενική ομολογία από την κοινωνία μας δεν γίνονται αποδεκτοί και δεν τους δίνεται ευκαιρία να δείξουν τι μπορούν να κάνουν. Αυτά τα λίγα για μένα αυτή τη στιγμή. Έχω πολλά να πω για τα startups όμως.
Πολύ ωραία εισήγηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξαιρετική όλη η διαδρομή. Να ακούσουμε και την επόμενη ομιλητριά μας, η οποία και εκείνη ασχολείται με τον πολιτισμό και την κοινωνική επιχειρηματικότητα, την κυρία Αλεξία Πετροπούλου. Κυρία Πετροπούλου, το βήμα είναι δικό σας. Καλησπέρα σας και πάλι σε όλους, όλες. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και εγώ την έλαβα μεγάλη χαρά. Είμαι πρόεδρος της Ατριδών Κύκλος Κινσέπ, η οποία δραστηριοποιείται στις εκδόσεις βιβλίων, έντυπων, ηλεκτρονικών, ακουστικών, ηχητικών βιβλίων, τα audiobooks, e-books, όπως τα λέμε, εν πάση περιπτώσει. Παράλληλα, έχει ως δραστηριότητα την καλλιτεχνική δημιουργία και εννοούμε συγκεκριμένα, εμείς και εκεί δραστηριοποιούμαστε, στην θεατρική παραγωγή. Δύσκολα αντικείμενα, τέχνη και επιχειρηματικότητα, αλλά αυτές είναι οι σπουδές μου, οπότε εκεί εστίασα και ασχολούμαι από το 1999 με τις εκδόσεις βιβλίου και με το θέατρο λίγο μετά. Το είχα αφήσει για την επιχειρηματικότητά μου και το κάνω πιο πολύ για να μπορώ να εξισορροπώ το yin και το yang μου σε αυτή την πολύ δύσκολη κοινωνία για την γυναίκα επιχειρηματικά, αλλά και ευρύτερα. Παράλληλα, δημιούργησα σχετικά πρόσφατα την AM και Ebot of Arts, διότι μας είναι αδύνατον, δηλαδή απαγορεύεται και δεν ξέρω για ποιο λόγο και χρησιμοποιώ αυτό το ρήμα, για την κοινωνική επιχειρηματικότητα, τις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις όπως είμαστε εμείς, να λάβουμε μέρος, να υποβάλουμε μια πρόταση στο Υπουργείο Πολιτισμού, θέμα το οποίο το γνωρίζει πάρα πολύ καλά και ο κύριος Γιώργος Φλωράς, και έχουμε συνεργαστεί και έχουμε υποβάλει μια πρόταση και ευχόμαστε να πάει και στη Βουλή ως ερώτηση, γιατί πραγματικά δεν έχω λάβει ποτέ από λογιστές, από γνωστούς φίλους, συμβούλους επιχειρήσεων την απάντηση γιατί όχι, και υποχρεώθηκα προκειμένου να μπορέσω να συμμετέχω σε μια πολιτιστική δραστηριότητα που να φέρει και μια σφραγίδα και να έχει μια σοβαρότητα στο Υπουργείο Πολιτισμού, να ανοίξω και μια δεύτερη εταιρεία που επί της ουσίας δεν μου ήταν απαραίτητη. Ένα θέμα είναι αυτό για την κοινωνική οικονομία, που είναι σημαντικό, γιατί πάρα πολλά χρόνια πολλοί συνάδελφοι έχουν το ίδιο πρόβλημα, εφόσον είμαστε κανονικές επιχειρήσεις με τις εφορίες και όλες τις υποχρεώσεις που έχει οποιασδήποτε μορφής επιχείρηση. Δεν θα ήθελα να πω κάτι προς το παρόν, θα ήθελα να παρουσιάσω. Βέβαια, σημαντικό είναι το γεγονός, δηλαδή σημαντικό για το έργο που κάνουμε με τα παιδιά και τους συνεργάτες καλλιτέχνες, ότι είμαι και γενική γραμματέας στο ΣΕΔ, όπως λέγεται, δηλαδή το Σωματείο Εργαζομένων όλων των ειδικοτήτων του πολιτισμού. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, δηλαδή εμείς ασχολούμαστε από την ταξιθέτρια μέχρι την σοπράνα, και βοηθάμε όσο το δυνατόν περισσότερο τους εργαζόμενους στο πολιτισμό, και ιδιαίτερα το τελευταίο καιρό τα παιδιά και όλοι μαζί μαχόμαστε όταν γίνονται ατυχήματα, να στηρίζουμε τους συναδέλφους να μην χάνουν τις εργασίες τους, γιατί απολύονται οι άνθρωποι όταν τραυματίζονται ακόμα. Είναι πάρα πολύ άγρια τα πράγματα, ειδικά στην τέχνη και ειδικά σε ανθρώπους που είναι εργάτες, όπως σε κατασκευή σκηνικών, δεν έχουν την αρμόζουσα βοήθεια. Οπότε έχουμε στραφεί και προς τα εκεί για να δημιουργήσουμε συναυλίες, για να βοηθάμε τους ανθρώπους που είναι πιο πολύ εργάτες κανονικά της τέχνης και ανειδίκευτοι, γιατί δεν υπάρχουν καν σχολές ώστε να γίνεις κατασκευαστής σκηνικών στην Ελλάδα, ενώ στο εξωτερικό υπάρχουν σχολές για αυτούς τους ανθρώπους, ώστε να μπορούν να προσέχουν τον εαυτό τους. Σας ευχαριστώ. Θα μείνω εδώ προς το παρόν. Ό,τι άλλο στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Πετροπούλου. Εξαιρετικό όλο το βιογραφικό. Πάμε στην επόμενη κυρία, στην κυρία Φραγκοπούλου Μαριάθη, η οποία έχει να μας παρουσιάσει κάτι πολύ διαφορετικό. Είναι πυρηνική φυσικός και έχει να κάνει πολύ έντονα με το κομμάτι της καινοτομίας. Κυρία Φραγκοπούλου, το βήμα δικό σας και αναμένουμε με ανυπομονησία να μας πείτε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να μιλήσουμε σήμερα για το θέμα της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Εγώ, όπως είπατε, προέρχομαι πρώτα από το χώρο των ερευνητικών. Είμαι πυρηνικός φυσικός, είμαι και σαν ερευνήτρια πάντα παραμένει σε ερευνητρία, ό,τι και να γίνει. Αλλά έπρεπε. Συνεργαζόμουν πάρα πολλά χρόνια με την NASA στο κομμάτι της προστασίας των αστροναυτών από τις ακτινοβολίες και με όλους τους διαστημικούς οργανισμούς. Και στα πλαίσια αυτά είχα ένα ξεκάθαρο πρόβλημα να λύσω. Έτσι λοιπόν μου ήρθε η ιδέα και η σύλληψη της Χεράντο πώς να προστατεύσουμε από το κομμάτι της ακτινοβολίας εργαζόμενους στον χώρο που υπάρχουν ακτινοβολίες, όπως είναι οι γιατροί. Οι οποίοι γιατροί
πραγματικά εκτίθονται από ακτινοβολία, ρισκάρουν τη ζωή τους, για να μας προστατέσουν, οι ίδιοι όμως ρισκάρουν τη δική τους τη ζωή. Και δεν υπάρχει κάποια λύση που να μπορεί να σταματήσει αυτή την έκθεση, να κάνει prevent. Αυτό λοιπόν κάνει η Γεράντο. Ως ερευνήτρια, καταλαβαίνουμε ότι ο χώρος ερευνητικός με το χώρο των επιχειρηματικών είναι δύο τελείως διαφορετικοί χώροι. Μοναδικοί ο καθένας, με διαφορετικές δυσκολίες που πρέπει να ανταπεξέλθεις. Πολύ γοητευτικοί και οι δύο, αλλά δεν είναι εύκολη η μετάβαση από τον ένα χώρο στον άλλον. Και ιδιαίτερα, όχι μόνο για μια γυναίκα, για κανέναν ερευνητή. Στην Ελλάδα, οπότε είναι πολύ σημαντικό το να υπάρχουν οι γέφυρες διασύνδεσης για να ξεπεραστούν αυτοί οι φόβοι. Γιατί όταν κάποιος ασχολείται με ένα αντικείμενο το οποίο το γνωρίζει πολύ καλά, για να ξεκινήσεις μια καινοτομία, να ξεκινήσεις κάτι το πραγματικά που στέκεται σε παγκόσμιο επίπεδο, θα πρέπει να ξεκινήσεις από ένα υπαρκτό πρόβλημα, το οποίο το γνωρίζεις πολύ καλά και να το αντιμετωπίσεις. Αυτό κάναμε κι εμείς. Είμαστε μια εταιρεία η οποία παράγει στην Ελλάδα, εξάγει σε 18 χώρες, συνεργάζεται με την NASA και κατάφερε να πετάξει και την Ελλάδα μας πολύ ψηλά, γιατί είμαστε οι μόνοι που πετάξαμε στη σελήνη. Και αυτή τη στιγμή ανοίγουμε τα φτερά μας, ιδρύοντας και την έδρα μας στην Αμερική. Οπότε έχουμε μια έτσι γρήγορη και σημαντική πορεία και συνεχίζουμε σε αυτή τη στιγμή. Εντυπωσιακό. Πολύ. Οπότε, last but not least, όπως λέμε, πάμε στην κυρία Φραγκουλάκη Νίκη, η οποία είναι η πρόεδρος του Συμβουλίου Γυναίκα και Επιχειρηματικότητα στον Εμπορικό και Επαγγελματικό Σύλλογο Διονύσου. Κυρία Φραγκουλάκη, πείτε μας λίγα λόγια για σας, παρουσιάστε μας τον εαυτό σας. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, εγώ προέρχομαι από ένα χώρο πληροφορικής που το σπούδασα πριν 30 χρόνια, που σπουδάζαμε μόνο 2 γυναίκες και όλοι οι άλλοι ήταν άντρες. Έμεινα στον κλάδο της πληροφορικής σε τράπεζα κιόλας μέχρι το 2013 και επειδή είχα κάνει 2 παιδιά, αποφάσισα τότε να πάρω ένα συνοικιακό βιβλιοπωλείο της περιοχής και να φύγω από τον πολύ ανδροκρατούμενο χώρο και να είμαι κοντά στο σπίτι μου, στα παιδιά μου κτλ. Οπότε έτσι μπήκα στο επιχειρήν. Πολύ διαφορετικό από αυτό που φανταζόμουν, γιατί και οι σπουδές τελείως διαφορετικές από αυτές που χρειάζεται το εμπόριο, ας πούμε. Παρ' όλα αυτά, πολύ λιγότερες δυσκολίες στο περιβάλλον σε σχέση με το κλάδο της πληροφορικής που ήμουνα ιδίως παλιά. Τώρα εγώ ασχολούμαι και με τον Εμπορικό και Επαγγελματικό Σύλλογο. Ξεκίνησα έτσι πριν 4 χρόνια, γιατί βλέποντας τις ελλείψεις και την ανάγκη που χρειάζεται η τοπική κοινωνία να αναπτυχθεί, έτσι ασχολήθηκα με τον Επαγγελματικό Εμπορικό Σύλλογο. Μετά, πρόσφατα, πριν 6 μήνες, ιδρύσαμε το Συμβούλιο της Γυναικείας Επιχειρηματικότητας και αυτό που θέλω να προσπαθήσουμε είναι τις όποιες δυσκολίες έχουμε αντιμετωπίσει, υπάρχουν και θα υπάρχουν δυστυχώς για πολλά χρόνια ακόμα, τουλάχιστον όσο είστε σε πιο τοπικές κοινωνίες όπως είμαστε εμείς, είναι να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο και την τοπική αγορά και το επιχειρήν και να δοθούν και ευκαιρίες σε γυναίκες, οι οποίες είπε πριν μια κυρία, τώρα δεν θυμάμαι το όνομα, η κυρία από τη Φλόρινα, ότι οι γυναίκες αναγκάστηκαν τώρα να δουλέψουν. Στον Καναδά δίνουν ευκαιρία στις γυναίκες συνταξιούχους να δουλέψουν. Όπως και η κυρία Κλήμη είπε ότι ο μέσος όρος είναι μεγάλος, ίσως μπορούμε και εμείς όλες αυτές τις γυναίκες που βγαίνουν στη σύνταξη νωρίς, είτε γιατί έπρεπε είτε γιατί δεν είχαν δουλειά, να τις αξιοποιήσουμε, γιατί κάνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και γι' αυτό ασχολήθηκα και με όλο αυτό, δηλαδή καθαρά. Αυτά. Και τώρα έχω βιβλιοπωλεία, ας πούμε. Εντάξει. Με τις όποιες δυσκολίες, ο κύριος Φλωράς ξέρει ακόμα καλύτερα. Αυτά από μένα. Πολύ χρήσιμο το έργο και όλη η πορεία, κυρία Φραγκουλάκη. Στην παρούσα φάση θα έλεγα να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε θερμά για τις πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις σας. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό το εύρος των δραστηριοτήτων σας. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο πάνελ, πιστεύω, με μια ποικιλία ανθρώπων.
Να περάσουμε καλύτερα στις ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση. Ποια είναι τα πιο κραυγαλαία στερεότυπα και προκαταλήψεις που έχετε αντιμετωπίσει ως γυναίκες, επιχειρηματικά ή επαγγελματικά, και τι αλλαγή, λύση, ενέργεια θα προτείνατε που θα μπορούσε να εξαλείψει ένα από αυτά άμεσα? Κυρία Ρόζα, θα θέλατε να ξεκινήσετε πρώτη να μας απαντήσετε? Έχω τεχνικό πρόβλημα πάλι, δεν ξέρω αν με βλέπετε και αν με ακούτε. Δεν σας βλέπουμε. Ωραία. Ναι, αλλά έχω σας πάλι ακούμε μια όμως. δυσκολία. Ωραία, ωραία. Κοιτάξτε, εγώ όπως σας είπα, προερχόμενη από μια πολύ ανδροκρατούμενη, θα μιλήσω ως επιχειρηματίας αυτή τη στιγμή, όχι ως πρόεδρος του ΕΒΕ. Τα πρώτα χρόνια, επειδή ανέλαβα και αρκετά μικρή την επιχείρηση, είχα αντιμετωπίσει κάποια θέματα σε σχέση με το πώς με αντιλαμβανόντουσαν οι άνθρωποι έξω από την επιχείρηση, εκείνοι που δεν με ήξεραν. Δηλαδή, όταν πήγα σε κάποια τραπεζικά ιδρύματα, όταν πήγα στους συνεργάτες μας στη ΔΕΗ, στην οποία πουλούσαμε το λιγνίτη, τις πρώτες συναντήσεις τις θυμάμαι και γελάω μερικές φορές, γιατί υπήρχε ένα κλίμα τώρα τι ακριβώς θα ξέρει αυτή η κοπέλα, αυτό το κορίτσι σε σχέση με τους λιγνίτες, με τα κάρβουνα, με όλα αυτά τα πράγματα. Βέβαια, πολύ γρήγορα οι συνομιλητές κατάλαβαν ότι ήμουν πολύ καλή γνώστρια των θεμάτων, οπότε γρήγορα ξεπεράστηκαν τα όποια προβλήματα επικοινωνίας. Οπότε θεωρώ ότι οι γυναίκες πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά τα ζητήματα με τα οποία ασχολούμαστε, περισσότερο από ότι ένας άντρας, για να ξεπεράσουμε, δυστυχώς ακόμα υπάρχει αυτό το κλίμα, να ξεπεράσουμε την καχυποψία ή κάποια φοβία που μπορεί να έχουν οι συνομιλητές μας. Το να δείχνει μια γυναίκα ότι γνωρίζει πολύ καλά το θέμα της, το ότι έχει μια στρατηγική σκέψη και μια αναλυτική ικανότητα, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ στο να πείσει έναν συνομιλητή για τις ικανότητές της, ώστε εκείνος να την χρηματοδοτήσει, όπως είπε η κυρία που έχει κάνει την καταπληκτική οργάνωση των Grand Mama. Δεν βλέπω τα ονόματά σας, συγγνώμη. Την καχυποψία που αντιμετώπισε, τέλος πάντων, την οποία την αντιμετωπίζουμε όλες, νομίζω. Προχθές ήμουν σε μια εκδήλωση της Τράπεζας Πειραιώς, δεν ξέρω αν είναι διαφήμιση τώρα, αλλά είμαστε μεταξύ μας, νομίζω μπορώ να το πω. Έχει ξεκινήσει ένα πρόγραμμα για την ισότητα στα τραπεζικά προϊόντα. Και λέω, για ποιο λόγο θα έπρεπε να υπάρχει αυτό χωριστά? Πραγματικά με προβληματίζει πολύ. Γιατί θα έπρεπε να υπάρχει χωριστά για τη γυναικεία επιχειρηματικότητα μια δυναμική αυτή τη στιγμή που εξελίσσεται στα τραπεζικά προϊόντα? Θα έπρεπε ισότιμα άντρες και γυναίκες να πηγαίνουμε να καταθέτουμε τις προτάσεις μας και ασχέτως αν διευθυντής, ιδιοκτήτης ή εκπρόσωπος μιας επιχείρησης είναι άντρας ή γυναίκα, το χαρτοφυλάκιο είναι εκείνο που πρέπει να κρίνει την αξία μιας πρότασης για το αν θα γίνει αποδεκτή ή όχι. Και όχι αν τη διαχειρίζεται μια γυναίκα ή όχι. Οπότε, επειδή πραγματικά όλες νομίζω έχουμε έρθει αντιμέτωπες με μια καχυποψία και με μια δυσκολία, αυτό είναι το πρώτο το οποίο πρέπει να ξεπερνάμε οι γυναίκες. Τώρα δεν ακούω κανέναν, δεν ξέρω αν εσείς με ακούτε. Σας ακούμε μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βασικό να είμαστε πολύ δυνατές. Όπως ξέρετε, οι γυναίκες γενικά σε επίπεδο επιστήμης και σπουδών είμαστε καλύτερα από τους άντρες τα τελευταία χρόνια. Οι γυναίκες που είναι σε υψηλές θέσεις με πανεπιστημιακές σπουδές, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, είναι περισσότερες από τους άντρες στο επιχειρήν. Και αυτό προκύπτει από την ανάγκη ότι πρέπει διαρκώς να αποδεικνύουμε την αξία μας. Να πείθουμε τους συνομιλητές μας για το ότι είμαστε ικανές ή να πάρουμε τη χρηματοδότηση ή να συνεννοηθούμε ή να κάνουμε τη δουλειά. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο πρέπει να ξεπεραστεί με την έννοια ότι πλέον όλοι έχουμε επίπεδα σπουδών, όλοι έχουμε μία δυναμική, όλοι έχουμε ιδέες. Οπότε θα θεωρούσα απαραίτητο να σταματήσει να υπάρχει αυτή η διάθεση πάντα οι γυναίκες να αποδεικνύουμε περισσότερο ότι αξίζουμε το ρόλο μας και τη θέση μας στις επιχειρήσεις. Αυτό βέβαια θέλει χρόνο, θέλει να πείσουμε τα νέα παιδιά να αλλάξουν την αντίληψη μέσα από τη διαπαιδαγώγηση που θα κάνουμε εμείς ως γονείς. Και νομίζω οι νέες γυναίκες το πετυχαίνουμε αυτό σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και θέλει και διάφορα άλλα μέτρα, αλλά να μην σας κουράσω γιατί θα θέλω να μιλήσουν και οι υπόλοιποι. Πραγματικά όμως το παράδειγμα το ότι χρειάζεται μια τράπεζα να βγάλει ένα πρόγραμμα για το γυναικείο επιχειρήν είναι αποκαλυπτικό της κατάστασης, νομίζω. Μάλιστα. Έχετε απόλυτο δίκιο.
Ποια θέλει να πει η επόμενη? Θέλει να πει η κυρία Κλίμη, δεν ξέρω, από τις ομιλήτριες, ποια θέλει να πάρει το λόγο? Να πει η κυρία Κλίμη. Ας το πάμε με τη σειρά αυτή πάλι και το αλλάζουμε στην επόμενη. Να πω ότι ξεκίνησα και την παρουσίασή μου με τα στερεότυπα, δηλαδή γυναίκα μόνη που μεγαλώνει ένα μικρό παιδί απορρίπτεται από μια μεγάλη εταιρεία ή να πάρει ένα franchising κατάστημα. Να συνεχίσω και να πω και τώρα στον χώρο του startupping ότι μόνο το 3% των γυναικείων startups χρηματοδοτούνται από venture capital funds στην Αμερική, το οποίο σημαίνει ότι μάλλον στην Ευρώπη μπορεί να είναι και λίγο μικρότερο, στην Ελλάδα ακόμα πιο μικρό. Άρα βλέπουμε ότι τα νούμερα μιλάνε περισσότερο και όχι εμείς. Νομίζω ότι δεν είναι και πολύ εύκολο να κατανοήσουμε σε μια αίθουσα που κάνουμε μια συνάντηση με μια άλλη εταιρεία για συνεργασία ή για να σηκώσουμε χρήματα και απέναντί μας έχουμε μόνο άντρες, αν στο πίσω μέρος του μυαλού τους, γιατί θέλω να σκέφτομαι ότι υπάρχει πιο εμφανές, αν στο πίσω μέρος του μυαλού τους υπάρχει αυτή η σκέψη ότι απέναντί μου έχω μια γυναίκα η οποία δεν είμαι και σίγουρος ότι μπορεί να τα καταφέρει. Δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γι' αυτό που είμαι σίγουρη είναι ότι τα νούμερα δείχνουν αυτή την κατάσταση αυτή τη στιγμή και είναι κάτι το οποίο πρέπει να αλλάξει. Και αν θα μπορούσα να πω δύο πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να αλλάξουν, είναι καταρχάς να έχουμε περισσότερες γυναίκες επιχειρηματίες, άρα να υπάρχουν οι συνθήκες αυτές που να επιτρέπουν στις γυναίκες να επιχειρούν, είτε είναι μητέρες, είτε όχι, είτε είναι μεγαλύτερες σε ηλικία, είτε όχι. Να έχουμε δηλαδή τη δυνατότητα σε αυτές τις γυναίκες να τους δίνουμε αυτές τις ευκαιρίες, όσες θέλουν να επιχειρήσουν, έτσι, γιατί δεν θέλουν όλοι να γίνουν επιχειρηματίες, αλλά εφόσον κάποιος το θέλει, ας το κάνει και ας τις βοηθήσουμε ως προς αυτή την κατεύθυνση. Ένα δεύτερο κομμάτι που θα μπορούσαμε να ενισχύσουμε είναι τη γυναικεία παρουσία στα venture capital funds. Και εκεί υστερούμε και δεν έχουμε πολλές γυναίκες οι οποίες θα μπορούσαν να έχουν θέσεις και στρατηγικές θέσεις και θέσεις που παίρνουν και αποφάσεις για το πού θα πηγαίνουν τα χρήματα που έρχονται από τους επενδυτές. Και ένα τρίτο είναι ότι θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε ακόμα και αυτές τις μικρές επιχειρήσεις που βρίσκονται σε απομακρυσμένες περιοχές, και το λέω έχοντας στο μυαλό μου μια εταιρεία, μια Kinsep, η οποία βρίσκεται στην Ξάνθη και έχει γυναίκες οι οποίες ράβουν, οπότε με αυτόν τον τρόπο, χρησιμοποιώντας επίσης υλικά από ξενοδοχεία, επαναχρησιμοποιούν δηλαδή, κάνουν κυκλική οικονομία οι γυναίκες αυτές, προσπαθούν να δημιουργήσουν νέα αντικείμενα και να δώσουν μια νέα διάσταση σε ό,τι παίρνουν στα χέρια τους. Αυτές τις γυναίκες εμείς τις υποστηρίζουμε, κάνοντας εκεί κάποιες διαφημιστικές καρδιές του Grand Mama. Αυτός είναι ο δικός μας τρόπος για να τις υποστηρίξουμε. Άρα θέλω να πω ότι και συνολικά, αλλά και ο καθένας μας χωριστά ή η καθεμιά μας χωριστά, μπορούμε να κάνουμε κάτι, μικρό ή μεγάλο, που μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο και να αλλάξει τη ζωή του. Ας το κάνουμε. Κάποιες φορές δεν κοστίζει και τίποτα. Έτσι, με αυτό το μήνυμα θα ήθελα να κλείσω. Εξαιρετικά, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να πει η κυρία Πετροπούλου. Μάλιστα. Λοιπόν, εισερχόμαστε στον επιχειρηματικό κόσμο με όνειρα, με τις γνώσεις μας, με τεράστιο ενθουσιασμό και αγάπη να δημιουργήσουμε, γιατί η αγάπη στην εργασία μας και στο αντικείμενό μας μας οθεί να γίνουμε ελεύθεροι επαγγελματίες είτε επιχειρηματίες. Και φυσικά μπαίνουμε σε έναν φαύλο κύκλο της ανδροκρατούμενης κοινωνίας. Εκείνο που μου έχει προκαλέσει εντύπωση είναι ότι είμαι από τα 27 μου χρόνια επιχειρηματίας, ελεύθερη επαγγελματίας, και αισθάνομαι ότι μονίμως πρέπει να είμαι κάποια ηρωίδα, υπερβατική. Δηλαδή πέραν του ανταγωνισμού, της δυσκολίας, της καθημερινότητας, των άπειρων, όπως όλες μας, άπειρες ώρες εργασίας
προκειμένου να στηριχθεί, να γίνει βιώσιμη η επιχείρησή μας, για να γίνει κερδοφόρα, που οι μικρές ή πολύ μικρές επιχειρήσεις που τουλάχιστον είμαι εγώ και ασχολούμαι, με μεγάλη δυσκολία θα σου δώσει τη δυνατότητα το κράτος κυρίως να μπορέσει να απασχολήσει κάποιους ανθρώπους ώστε να σε βοηθήσουν, και περνάνε τα χρόνια και συνεχίζεις να αγαπάς τη δουλειά σου και συνεχίζεις να εξελίσσεσαι η ίδια, και σε κάποιες περιπτώσεις ίσως και να αριστεύεις, να καινοτομείς, αλλά υπέρβαση. Οφείλουμε να είμαστε μονίμως υπερβατικές. Κάπου αυτό κουράζει και είναι και χάσιμο χρόνο από την δημιουργική μας φαιά ουσία, όταν πρέπει να είμαι υπερβατική για να αποδείξω ότι είμαι ισότιμη με τον άντρα και δικαιούμαι τις ίδιες ευκαιρίες, ώστε να αναπτύξω την επιχείρησή μου και να πάω περαιτέρω και για μένα και για την κοινωνία, για να απασχολήσω και 2, 3, 5 ανθρώπους και να μην είμαι συγκεντρωτική ταυτόχρονα με υπερβατική. Δηλαδή αυτή η υπέρβαση. Κάνω αυτή την εισαγωγή γιατί σαφώς πάντα θα υπάρχουν παροχημένα πνεύματα, και αυτό είναι θέμα εκπαίδευσης των αντρών και των γυναικών. Γι' αυτό μιλάμε πολλές φορές, θα πάω σε ένα άλλο θέμα ως παρένθεση, αλλά είναι σημαντικό και για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στο σχολείο, γιατί όλα από εκεί ξεκινάνε για το φύλο μας. Όταν δεν έχει παιδεία ο απέναντί μας και στη σεξουαλικότητά του, σαφώς και θα δει υποτιμητικά τη γυναίκα και θα μείνει στα συντηρητικά και παραδοσιακά στερεότυπα, όπως τα έμαθε από το σπίτι του, από την εκπαίδευσή του και στη συνέχεια από τις κοινωνικές του συναναστροφές με τους ομοίους του. Είναι πρόβλημα. Μικρότερη, γιατί ξεκίνησα και εγώ στα 27 μου χρόνια να κάνω το επιχειρήν μου, και με πολύ μεράκι, δεν το έχω μετανιώσει στιγμή, γιατί αυτό είναι και το γονιδιό μας. Τι είμαστε εν τέλει, πέρα από την εκπαίδευσή μας και τις σπουδές μας που ταιριάζουν με το ελεύθερο επάγγελμα και την επιχειρηματικότητα. Μικρότερη είχα δεχτεί και κάποιες παρενοχλήσεις, είτε από εργοδότες είτε από πελάτες, όταν ξεκίνησα την επιχειρηματικότητά μου. Βέβαια, όχι τίποτα ακραίο, αλλά όπως και να είναι, είχα μια ευθυξία, ήμουν σχεδόν παιδί τότε και όλο αυτό με έκανε να ντρέπομαι σχεδόν για την φύση μου. Και αν έχεις μια συμπαθητική εμφάνιση, για τον άντρα είναι πιο μεγάλο διαβατήριο εν τέλει και προσόν στην επιχειρηματικότητα. Για τη γυναίκα λειτουργεί και λίγο αντίστροφα και άδικα, ότι ίσως δεν είσαι και πολύ έξυπνη, επειδή ξέρω εγώ έχεις πράσινα μάτια, και να την χάνεις άλλων χρήσεων παράλληλα, πέραν της εργασίας σου και του πνευματικού σου πλούτου που τον καλλιεργείς κάθε μέρα και μέσα στην αγορά καλείσαι να μαθαίνεις, να γίνεσαι πιο έξυπνη για να αντέξεις, να είσαι ανθεκτική. Εκείνο που παρατηρώ ως αυτοκριτική, δηλαδή θα κάνω μια μικρή ενδοσκόπηση, είναι ότι με τα χρόνια άρχισα και η ίδια να έχω κάποια επίκτητα ανδρικά χαρακτηριστικά. Έγινα η ίδια μισή άντρας, μισή γυναίκα. Αυτό εισήλθε από μόνο του, το οποίο όμως με βοήθησε, γιατί εν τέλει, βγάζοντας προφανώς μέσα από τους αγώνες μου αυτή την αρενοπότητα, χωρίς να είναι από κάποια σκοπιμότητα, απλά το αντιλαμβάνομαι στο περιβάλλον, ότι κέρδισα να έχω κάποιον σεβασμό και να θεωρούμε πολύ πιο φερέγγια ως επαγγελματίας, και εν τέλει να λαμβάνω και αναγνώριση από τους άντρες φίλους επιχειρηματίες. Δηλαδή, παίρνουμε χαρακτηριστικά τους για να εναρμονιστούμε, ενώ θα έπρεπε να είναι ο καθένας με το φύλο του και να εναρμονιζόμαστε φυσικά και όμορφα, και όλο αυτό θα βοηθούσε και στη ροή της επιχειρηματικότητας και της αλληλοσυμπλήρωσης, εφόσον η ίδια ζωή και το ίδιο το σύμπαν λειτουργεί έτσι. Εμείς δεν μπορούμε να είμαστε κάποιοι παραφύσιν ακόμα και στο επιχειρήν. Αυτή είναι η δική μου τοποθέτηση και αυτή είναι η θεώρηση των πραγμάτων πάνω στην συγκεκριμένη ερώτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Αλεξία. Χρήσιμη τοποθέτηση και πολύ σωστή βάση αυτή που έθεσες. Να μας πει και η κυρία Φραγκοπούλου τη δική της άποψη. Ακούστηκαν πολλές ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις και θίξαμε πολλά διαφορετικά θέματα ταυτόχρονα. Θα ξεκινήσω και από τα στερεότυπα. Όταν μιλάμε για γυναίκες είναι και πολύ διαφορετικά και ανάλογα και το αντικείμενο, ιδιαίτερα όταν είμαστε σε έναν τελείως αντροκρατούμενο χώρο. Εγώ είχα να ξεπεράσω, πέρα από το γεγονός ότι είμαι γυναίκα, είναι και το αντικείμενο τέτοιο πυρηνική φυσική που έπρεπε να ξεπεράσω κάτι που είναι σχεδόν σαν ανέκδοτο. Δεν είναι και πυρηνική φυσική, συνηθίζουμε να λέμε, και ήταν κάτι που με ακολουθούσε συνεχώς στη ζωή. Οπότε πολλές φορές έχουμε να ξεπεράσουμε διάφορα στερεότυπα. Εμένα αυτό που με βοήθησε ήταν πάντοτε να
να μην το σκέφτομαι εγώ μέσα μου, να μην μπαίνω σε διαδικασία το πώς με βλέπει ο άλλος. Δεν μπορούμε ουσιαστικά εμείς να πούμε πώς θα μας δουν ή πώς θα μας κρίνουν, αλλά το πώς εγώ θέλω να με βλέπω, το πώς εγώ πιστεύω ότι θέλω να με αντιμετωπίζουν. Δεν είχα ποτέ δεύτερες σκέψεις για το αν θεωρούν μειονέκτημά μου ή πλεονέκτημά μου το ότι είμαι γυναίκα. Και σίγουρα θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό που ανέφερε η κυρία Βαλίνα στην αρχή, ότι σημαντικό είναι να έχουμε ίσες ευκαιρίες. Όχι να κάνουμε κάτι ξεχωριστό για την γυναίκα, οπότε αυτομάτως τοποθετούμε σε μία άλλη θέση και σε μία μειονεκτική θέση, ότι πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε κάτι διαφορετικό. Όχι, να έχουμε ισότιμες ευκαιρίες, να έχουμε ίση πρόσβαση. Δυστυχώς τα νούμερα δεν είναι ικανοποιητικά. Μπορεί στον χώρο της εκπαίδευσης, ακόμα και στον χώρο της τεχνολογίας, να είναι όλο και περισσότερες οι γυναίκες που ασχολούνται και τα ποσοστά συνεχώς να αυξάνονται. Δυστυχώς, όσο πηγαίνουμε σε μεγαλύτερες βαθμίδες, τα ποσοστά μειώνονται. Όταν μιλάμε για θέσεις ηγεσίας, δυστυχώς είναι όλο και περισσότερες, όλο και λιγότερες οι γυναίκες που είναι σε θέσεις ηγεσίας. Και είναι πολύ σημαντικό να αναδεικνύουμε αυτά τα παραδείγματα, ώστε να παίρνουν θάρρος και οι υπόλοιπες γυναίκες. Για μένα συνήθως το πιο συγκινητικό είναι, και μου έχει τύχει κάποιες φορές, να είμαι σε κάποιες συναντήσεις και να ακούω γυναίκες, και θα πω ένα προσωπικό παράδειγμα που με έχει συγκινήσει πάρα πολύ, που ήταν μια γυναίκα η οποία ήρθε και μου λέει: είχα ακούσει κάτι, είχα διαβάσει κάτι και αποφάσισα να ακολουθήσω τα δικά μου όνειρα. Αυτός νομίζω ότι είναι ο στόχος, ότι πρέπει να βγάζει η καθεμία την αλήθεια της, να βγάζουμε και άλλα παραδείγματα και η καθεμία να ακολουθήσει τη δική της διαδρομή. Δεν σημαίνει αν θα ακολουθήσει την επιχειρηματικότητα ή κάτι άλλο, αλλά να μην φοβηθεί, να μην βάλει μόνη της όρια. Το τι λένε οι άλλοι για μας δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Το πώς όμως εμείς θα διαχειριστούμε τη δική μας εικόνα και θα ξεπεράσουμε τις προκαταλήψεις, θα ξεπεράσουμε τα στερεότυπα που δυστυχώς υπάρχουν, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, αυτό είναι στο χέρι μας. Και από εκεί και πέρα είναι πολύ σημαντικό να υπάρξουν και η κατάλληλη στήριξη. Γιατί σαφώς χρειάζεται στήριξη, σαφώς χρειάζεται μια γυναίκα, είμαι ταυτόχρονα και μητέρα, και είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει στήριξη, βοήθεια, ώστε να μπορεί μια γυναίκα να είναι ήσυχη με το παιδί της στο σχολείο, να μην χρειάζεται να πρέπει να πάρει άδεια για να πάει να πάρει το παιδί της, να μπορεί να λειτουργήσει, να υπάρχει μια στήριξη και ένα κατάλληλο πλαίσιο. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Υπάρχουν αυτά στο εξωτερικό πολλές φορές. Μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε κατάλληλα στη δική μας νοοτροπία. Και θα κλείσω λέγοντας ότι το πιο σημαντικό για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τα προβλήματα, είτε είμαστε γυναίκες είτε άντρες, είναι η συνεργασία. Χωρίς συνεργασία δεν μπορούμε να πάμε μακριά. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και αυτό είναι θέμα και νοοτροπίας. Πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο και μια αλλαγή κουλτούρας, η οποία μας βάζει σε ένα πλαίσιο συνεργασίας. Τότε θα μπορέσουμε να πάμε καλύτερα και μακρύτερα. Πολύ χρήσιμα και σημαντικά όλα όσα μας είπατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πάμε και στην κυρία Φραγκουλάκη. Την αφήνω πάντα τελευταία, αλλά θα το αλλάξω στην επόμενη και θα αλλάξουμε τη σειρά. Οπότε, κυρία Φραγκουλάκη, πείτε μας και εσείς. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω από εκεί πέρα που σταμάτησε η κυρία Φραγκοπούλου. Το γεγονός είπε ότι πρέπει να μην υπάρχουν θέματα και να είναι ισότητα κτλ. Και να μην έχει πρόβλημα μία μαμά να ζητήσει άδεια, να πάει να κάτσει σπίτι για το παιδί ή οτιδήποτε. Νομίζω ότι στην Ελλάδα κυρίως, για να το βάλουμε μέσα σε ένα πλαίσιο στο χωρικό τουλάχιστον της χώρας, είναι ότι η γυναίκα ξεκινάει να τολμήσει να σκέφτεται να επιχειρήσει αφού τακτοποιήσει σε εισαγωγικά ή δημιουργήσει την οικογένειά της. Δύσκολα θα σκεφτεί να κάνει το πρώτο βήμα μόλις τελειώσει τις σπουδές της, σαν πρώτο πράγμα το επιχειρήν. Δηλαδή πρώτα θα σκεφτεί τις εταιρείες, να γίνει υπάλληλος κτλ. Και ο άντρας, απλά η γυναίκα έχει παραπάνω εμπόδια, γιατί όταν μια επιχειρηματίας είναι εξαιρετικά δύσκολο να έχει και ένα παιδί στο σπίτι μωρό, ένα βρέφος. Δεν υπάρχει καμία μέριμνα στην Ελλάδα για
το θυλασμό κατά τη διάρκεια μιας γυναίκας που είναι επιχειρηματίας και πρέπει να πάει την ίδια μέρα στη δουλειά, τη δικιά της. Και όσο υποστηρικτικό και αν είναι το περιβάλλον, οι υποδομές και οι πολιτικές και τα λοιπά είναι ελάχιστες. Και θα πω επίσης εδώ πέρα ότι δεν υπάρχει κανένα επίδομα για τη γυναίκα επιχειρηματία. Σαν υπάλληλος υπάρχει, γιατί έχω υπάρξει σαν υπάλληλος που απέκτησα τα παιδιά μου. Όμως, βέβαια, ούτε για τον άντρα υπάρχει επίδομα ασθενείας, αλλά νομίζω ότι της γυναίκας είναι πιο σημαντικό από την άποψη ότι πρέπει 6 μήνες να είναι κοντά στο βρέφος. Κάπως, με κάποιο τρόπο. Και αν δεν είναι, κάπως να υπάρχει στην ίδια της την εργασία να μπορέσει να βοηθήσει. Δηλαδή, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και γι' αυτό οι γυναίκες δεν τολμάνε να επιχειρήσουν πριν. Το σκέφτονται λίγο σαν επόμενο βήμα, δηλαδή σαν δεύτερο. Δηλαδή, τουλάχιστον η δική μου εμπειρία, από το δικό μου κύκλο και τα λοιπά, δεν έγινε πριν. Οπότε το ένα κομμάτι είναι αυτό. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρξει να αλλαγεί τελείως της κουλτούρας της ελληνικής αυτό το πράγμα και να υπάρξει αντίστοιχη μέριμνα βοήθεια για όλο αυτό το θέμα. Και θα σταθώ και στην πρώτη ομιλήτρια, στην κυρία Ρόζα, που είπε ότι το στερεότυπο, έλλειψη εμπιστοσύνης, καχυποψίας κτλ. Δεν είναι μόνο καχυποψία επειδή είμαστε γυναίκες, είναι και καχυποψία στην εμφάνισή μας, όχι μόνο ομορφιά. Οι γυναίκες έχουν συνήθως μια πιο παιδιάστικη, ας πούμε, outfit. Δεν είναι τόσο σαν τον άντρα που είναι με τη γραβάτα, το μανικετόκουμπο, ξέρω εγώ κτλ. Οπότε, εξ αρχής, η πρώτη αντιμετώπιση της γυναίκας από τους άντρες είναι ότι, εντάξει, θα μας πει το ρέμα στο κοριτσάκι. Μετά πρέπει να μας γνωρίσουν. Αν μας γνωρίσουν, εντάξει. Αλλά μέχρι να φτάσουμε αυτό το στάδιο, έχουμε να παλέψουμε με το στερεότυπο, την κουλτούρα και όλα αυτά. Εγώ αυτά τα σε δύο και όλα τα άλλα βέβαια. Συμφωνώ και με όλα τα άλλα, αλλά σε αυτά έχω εντοπίσει έτσι πολλές δυσκολίες. Αυτά. Ευχαριστούμε, κυρία Φραγκουλάκη. Εξαιρετική διάσταση και αυτή και σε μια άλλη βάση που πραγματικά πρέπει να παρουσιαστεί και αυτή. Ας προχωρήσουμε λίγο πιο γρήγορα, να πάμε και στις επόμενες ερωτήσεις, γιατί έχουμε άλλες 2-3 έτσι να απαντήσουμε. Πάμε στην επόμενη. Πιστεύετε ότι υπάρχουν σήμερα επαρκείς δομές υποστήριξης και δικτύωσης για γυναίκες επιχειρηματίες και αν όχι, τι είδους δράσεις ή δίκτυα θα θέλατε να δείτε να δημιουργούνται? Να δούμε τώρα ποια θα απαντήσει. Θα ξεκινήσω από την κυρία Φραγκοπούλου. Δεν ξέρω, θέλετε? Ναι, είναι πολύ σημαντικό να υπάρξουν δίκτυα, να υπάρξουν δομές δικτύωσης. Καταρχήν πρέπει να υπάρξουν δομές υποστήριξης της γυναίκας. Όπως ανέφερε πριν η κυρία Φραγκουλάκη, είναι πολύ σημαντικό και στο σχόλιο που έγραψε ο κ. Φλωράς. Υπάρχουν χώρες στις οποίες οι γυναίκες από πολύ μικρή ηλικία των παιδιών μπορούν να βγουν στην αγορά εργασίας, μπορούν να γίνουν επιχειρηματίες, γιατί υπάρχει το πλαίσιο, υπάρχει στήριξη και μπορούν να έχουν το παιδί τους και να μην υπάρχει κανένα άλλο απόλυτος πρόβλημα. Εδώ δεν υπάρχει αυτή η στήριξη, δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα, δεν υπάρχει αυτή η νοοτροπία. Ή κοιτάζουν και λίγο περίεργα. Εγώ όταν τα παιδιά μου ήταν μικρά, τα έπαιρνα μαζί μου και στη δουλειά και ταξίδευα και φύλαζα στο αεροπλάνο και με κοιτούσαν σαν να είναι κάτι πάρα πολύ περίεργο. Παρόλο που είχα την ποδιά μπροστά θυλασμού για να μην προκαλώ κανέναν και να μην δημιουργώ κανένα θέμα, παρόλα αυτά ήταν πρόβλημα. Στο εξωτερικό δεν είναι πρόβλημα. Στο εξωτερικό θα ήταν κάτι πολύ δεδομένο. Άρα είναι θέμα κουλτούρας, νοοτροπίας από πολύ μικρή ηλικία ότι ναι, αν θέλεις, αν το αγαπάς, είπε η κυρία Πετροπούλου για αγάπη, είναι θέμα αγάπης, είναι θέμα διάθεσης. Είναι αυτό που αγαπάς που θέλει να κάνεις, γιατί σίγουρα είναι πολύ δύσκολο. Κακά τα ψέματα. Το να κοιτάμε και να το οροποιούμε είναι σίγουρα πολύ δύσκολο. Όταν όμως το αγαπάς, όταν το θέλεις, όταν το επιθυμείς και έχεις και το πλαίσιο, τότε μπορείς να ξεπεράσεις τα προβλήματα. Άρα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα πλαίσιο στήριξη της γυναίκας, η οποία ταυτόχρονα θέλουμε να έχει, θέλει να έχει, αν θέλει να έχει, και την οικογένεια και τα παιδιά της και να μην φοβάται γι' αυτό. Από εκεί πέρα είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι της δικτύωσης.
Ανέφερε η κυρία Κλήμη, και όντως έτσι είναι, ότι ιδιαίτερα στον χώρο της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας, όπως είμαι και εγώ, είναι πολύ μικρά τα ποσοστά των γυναικών τα οποία μπορούν να έχουν πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Υπάρχει μια δυσπιστία αρχικά, υπάρχει έτσι, η δυνατότητα, ναι, θα τα καταφέρει, ναι, οι γυναίκες έχουμε έναν άλλον τρόπο. Ίσως όχι τόσο έτσι σκληρό. Είπε η κυρία Πατροπούλου, παίρνω χαρακτηριστικά αντρικά. Ναι, συναστραφόμαστε με τους άντρες, παίρνουμε χαρακτηριστικά αντρικά, παίρνουν εκείνοι και που συνεργαζόμαστε μαζί μας και μια άλλη νοοτροπία και όλο αυτό είναι πολύ ωραίο, όλη αυτή η μίξη. Και ο καθένας με τα χαρακτηριστικά του να προχωρήσει παρακάτω. Όμως, η δικτύωση είναι πολύ σημαντικό. Γιατί στο τέλος της ημέρας, ακόμα και για πρόσβαση στη χρηματοδότηση, είτε άντρας είτε γυναίκα, για να φτάσει σε αυτή την πηγή, θα πρέπει να υπάρξει μια δικτύωση. Η νοοτροπία send, mail and pray δεν λειτουργεί. Όταν όμως υπάρχει η δικτύωση και η πρόσβαση στη χρηματοδότηση γενικότερα, είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Για κάτι που πραγματικά αξίζει. Όχι επειδή είναι γυναίκα ή επειδή είναι άντρας, κάτι που έχει τη δυνατότητα να προχωρήσει, να έχει προστιθέμενη αξία, να έχει νόημα και να μπορεί να προχωρήσει για την πρόσβαση στη χρηματοδότηση, ενώ και στο στρατιωτικό σύστημα. Αλλά από εκεί και πέρα θέλει πολύ μεγάλη δικτύωση των γυναικών και συνεργασία μεταξύ μας. Δεν είναι στην ελληνική νοοτροπία γενικά, ούτε στην γυναικεία νοοτροπία. Και αυτό νομίζω ότι όταν συνεργαζόμαστε μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Και πρέπει να το μάθουμε και στις νέες γενιές και μεταξύ μας. Τι ωραία που μας το παρουσιάσατε. Έτσι, πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι πρέπει να είναι η σειρά της κυρίας Πετροπούλου, γιατί αναφέρθηκε για να απαντήσει εκείνη και να γίνει έτσι. Νομίζω ότι μπορείτε να παίρνετε και μόνοι σας το λόγο, άμα θέλετε. Δεν υπάρχει θέμα. Από την προσωπική μου εταιρεία, γιατί ούσα αυτοδημιούργητη επιχειρηματίας, εντάξει, οι γονείς μου είχαν εστιατόρια, ήταν και εκείνοι ελεύθεροι επαγγελματίες, αλλά δεν έχουν σχέση τα αντικείμενά μας. Εγώ προχώρησα σε άλλα πράγματα. Δεν μπορώ να πω ότι έχω λάβει κάποια ιδιαίτερη στήριξη και ότι υπάρχουν δομές και ακόμα και εκείνες που υπάρχουν δεν μας δίνεται και πληροφορία. Πρέπει να τις ανακαλύψουμε από μόνες μας. Άλλος χρόνος χαμένος από την εργασία μας. Μέχρι να γνωρίσεις τι γίνεται, να έχεις το θάρρος να χτυπήσεις κάποιες πόρτες, να πάρεις κάποια τηλέφωνα. Όλα αυτά θέλουν και μία προπόνηση για να και στις δημόσιες σχέσεις και στην επικοινωνία να γίνεις πιο εξωστρεφής και πιο άνετη η ίδια και θα ντραπείς ακριβώς γιατί είσαι και κορίτσι, γιατί σε βάζει και η κοινωνία από μικρή να είσαι πάντα πιο σεμνή, πιο χαμηλών τόνων, οπότε όλα αυτά παίζουν ρόλο και στην αναζήτηση της πληροφορίας της εκάστοτε δομής. Σαφώς υπάρχουν κάποια ιδρύματα που είναι αξιόλογα, αλλά και εκεί θέλει τεράστια προσπάθεια και εν τέλει δεν είναι ότι παίρνεις κάτι εξαιρετικό ως βοήθημα, παίρνεις κάποια tips, δηλαδή μπορεί να σου δοθεί η δυνατότητα και να γνωρίσεις τι εστί coaching ή mentoring και η διαχείριση άγχους που εμένα με είχε καταβάλει πάρα πολύ ένα διάστημα και το έμαθα να το διαχειρίζομαι μέσα από αυτές τις εξαιρετικές βέβαια γυναίκες, γιατί ήταν οι γυναίκες που έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό όλα αυτά και έφεραν τη γνώση και μας άνοιξαν περαιτέρω. Υπάρχουν, ναι, κάποια ιδρύματα. Το Ίδρυμα Μποδοσάκη, για παράδειγμα, που εγώ πέτυχα μια συνεργασία και πήρα παράλληλα πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφη γνώση γύρω από την επιχειρηματικότητα και την εξέλιξή μας πάνω στο επιχειρήν, σε πιο προηγμένες καταστάσεις, πέρα από την καθημερινή, που κατά τα βιοπάλη ακόμα και επιβιωτική επιχειρηματικότητα, που θα ήταν κυρίως καινοτόμα και δημιουργική, ώστε κάποια πνεύματα να μην παγιδεύονται σε αυτές τις αναπηρικές καταστάσεις για να πηγαίνουμε πιο μπροστά μέσα από την γυναικεία επιχειρηματικότητα και ως χώρα βέβαια, γιατί είναι τιμή μιας χώρας να έχει πολλές γυναίκες επιχειρηματίες και να συνεισφέρουν, γιατί έχουν και εκείνες την αξία τους με τα δικά τους χαρακτηριστικά βέβαια, που δεν αλλοιώνονται εντελώς. Το ένα ζητούμενο είναι αυτό τώρα περί δικτύωσης. Και εκείνες οι δομές που υπάρχουν ή τα δίκτυα, εγώ θα ήθελα να αλληλεπιδρούν και μεταξύ τους, δηλαδή να δικτυώνονται
ώστε να γίνεται πιο μεγάλο το πράγμα και να φτάνει στη γυναίκα η πληροφορία. Δηλαδή, εμένα, όπως γνωρίζω τις σημερινές κυρίες από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, θα ήθελα να υπάρχει δυνατότητα μέσα από δίκτυα πιο οργανωμένα και πιο γρήγορα, εφόσον διανύουμε πια και την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, να ερχόμαστε σε επικοινωνία, γιατί μπορούν να προκύψουν και άλλες συνέργειες έως και συνεργασίες και να υπάρχει μια αλληλοβοήθεια η μία της άλλης, εφόσον μιλάμε και την ίδια γλώσσα και ενστερνιζόμαστε ακριβώς τα προβλήματα. Όχι, δεν υπάρχουν, και εκείνα που υπάρχουν είναι σε λιπέστατο και βαθμό και χαμηλότατο επίπεδο στη χώρα μας έναντι άλλων χωρών, από ό,τι παρακολουθώ την διεθνή αγορά της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Δυστυχώς είμαστε πίσω και σε αυτόν τον τομέα και χάνονται συνέργειες που ίσως θα είναι πάρα πολύ σημαντικές και θα μπορούσαμε η μία με την άλλη να λύσουμε αυτόματα προβλήματα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Πετροπούλου. Νομίζω βλέπω πολύ θέλει να απαντήσει η κυρία Κλίμη. Έχω να πω ότι συμφωνώ τόσο πολύ με όλες τις κυρίες που μίλησαν μέχρι τώρα και νομίζω ότι θα συμφωνήσω και με τις επόμενες. Χρειαζόμαστε πολλή εκπαίδευση και εμείς οι γυναίκες μεταξύ μας και πώς μπορούμε να στηρίζουμε η μία την άλλη, ξεπερνώντας έτσι και τα δικά μας στερεότυπα και τις δικές μας αντιζηλίες ή οτιδήποτε άλλο υπάρχει εκεί έξω. Χρειάζεται να κάνουμε πέρα το εγώ μας και να πούμε πάμε να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε και κάποια άλλη επιχειρηματία ή εργαζόμενη, έστω και με μία συμβουλή, ή να ακούσουμε και ένα καλό λόγο όταν χρειάζεται, ένα σκούντιμα στην πλάτη. Ναι, ρε παιδί μου, καλά τα κάνεις, άντε προχώρα. Υπάρχουμε εμείς, είμαστε πίσω εδώ και σε θαυμάζουμε. Ακόμα και αυτό είναι σημαντικό. Οπότε, η στήριξη, και αν βγούμε εκτός από το περιβάλλον της οικογένειας, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ο σύντροφός σου, ο σύζυγός σου, τα παιδιά σου, να σε υποστηρίζουν σε αυτό που κάνεις. Πρόσφατα συζητούσαμε και λέω θα πρέπει να λείψω αρκετά για να είμαι στην Ινδία, γύρω στο μήνα. Η μητέρα μου τρόμαξε και λέει, πού θα αφήσεις το παιδί σου? Λέω, το παιδί μου έχει φτάσει 19 χρονών, εντάξει, θα επιβιώσει, δεν θα πάθει τίποτα δηλαδή. Αλλά η πρώτη της αντίδραση ήταν ότι έχεις το ρόλο της μητέρας ακόμα που έχεις και ένα ενήλικο παιδί. Πού θα πας, πού θα τα αφήσεις? Οπότε όλα αυτά χρειάζονται χρόνο για να οριμάσουν. Νομίζω ότι και όσες είμαστε μητέρες αγοριών χρειάζεται να κάνουμε μια εκπαίδευση και σε αυτά για την επόμενη μέρα, γιατί κάπως έτσι ξεκινάει η αλλαγή. Αυτόματα δεν γίνεται δυστυχώς, αλλά ας το κάνουμε και εμείς οι ίδιες μέσα στο σπίτι μας. Και να πω επίσης ότι είναι πολύ σημαντικές οι κινήσεις, όπως παραδείγματος χάρη στο Δήμο Διονύσου με τον Εμπορικό Σύλλογο που έχει ένα κομμάτι γυναικείας επιχειρηματικότητας με την κυρία Φραγκουλάκη και μπράβο σας. Δηλαδή και σε τοπικό επίπεδο μπορεί να ενισχυθεί η γυναικεία επιχειρηματικότητα και οι γυναίκες, να βρούνε μία στέγη. Αν θέλει μια γυναίκα να γίνει επιχειρηματίας, να ξέρει να χτυπήσει την πόρτα της κυρίας Φραγκουλάκη και να πει «Ρε παιδί μου, θέλω να φτιάξω κι εγώ ένα περίπτερο, ένα βιβλιοπωλείο, ένα κομμωτήριο. Τι πρέπει να ξέρω, τι είναι αυτό που θα μου χρειαστεί?» Από κάποια γυναίκα η οποία έχει ήδη πέσει κάτω και έχει σηκωθεί, έτσι, γιατί αντιμετωπίζουμε πολλά εμπόδια στον δρόμο μας, οπότε έχουμε μια εμπειρία στην πράξη, μια πρακτική σοφία πλέον. Και μπορούμε να πούμε στην επόμενη γυναίκα ότι ξέρεις κάτι, κοίτα και αυτό, γιατί μπορεί να σου δημιουργήσει ένα θέμα ή μήπως αυτό μπορεί να σου λύσει το θέμα. Οπότε, ναι, ας προσπαθήσουμε να στηρίξουμε η μία την άλλη και από εκεί και πέρα ας δούμε και πώς μπορούμε να αλλάξουμε έτσι και αυτόν τον κόσμο βήμα-βήμα, ο καθένας από τη δική του την πλευρά ή και όλοι μαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω πάει μόνο του πλέον. Πρέπει να απαντήσει η Φραγκουλάκη τώρα. Το κατάλαβα. Λοιπόν, εγώ θα σταθώ στην κουβέντα που ξεκίνησε η κυρία Κλίμη, που είπε να φύγουμε από το εγώ μας. Νομίζω ότι η εκπαίδευση, πέρα ότι πρέπει να κάνουμε στα παιδιά μας, στη νέα γενιά κτλ.,
πρέπει να ξεκινήσει από εμάς τους ίδιους να αρχίσουμε να ασχολούμαστε πιο πολύ με τα κοινά. Τι εννοώ κοινά? Κοινά είναι ένας εμπορικός σύλλογος. Κοινά είναι η τοπική γυναικεία επιχειρηματικότητα. Κοινά είναι ένας εθελοντισμός που καθαρίζουμε, κάνουμε. Αυτό είναι το πρώτο λιθαράκι μιας δικτύωσης. Γιατί καθώς συμμετέχουμε μέσα σε αυτούς τους πολύ μικρούς οργανισμούς, συλλόγους κτλ. Εγώ, για παράδειγμα, συμβουλεύτηκα τον κύριο Φλωρά για το βιβλιοπωλείο μου και πραγματικά από εκείνη την ημέρα έχω ένα χαμόγελο από εδώ μέχρι εδώ. Οι δυσκολίες δεν φύγανε. Υπάρχουν. Αλλά, αλήθεια λέω, αλλά μου άνοιξε τα μάτια. Είδα δηλαδή τι πρέπει να κάνεις, Νίκη, αυτό και αυτό και αυτό. Με ενθάρρυνε, δεν μου χάιδεψε το κεφάλι. Απέναντίας μου τα πράγματα έχουν ένα συν ένα, κάνουν δύο, τέλος. Όταν λοιπόν συμμετέχουμε σε ένα τόσο μικρό οργανισμό, τον τοπικό εμπορικό σύλλογο, και αυτός ο τοπικός εμπορικός σύλλογος έρχεται σε επαφή με το επιμελητήριο, μετά έρχεται σε επαφή με τους υπόλοιπους συλλόγους της περιοχής, αρχίζουμε και μιλάμε. Εγώ έχω βιβλιοπωλεία, ο Νεκτάριος έχει κοσματοπωλεία, η Ευρυδίκη έχει την επιχείρηση αυτή. Και ο ένας λέει το success story του, το κακό του story, όλα στον άλλον. Δίνει δύναμη, δίνει ιδέες και κάπως έτσι δημιουργείται μια δικτύωση. Άρα εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε λοιπόν, και σαν μαμάδες όσες είμαστε και όσες δεν είμαστε, στο συνάνθρωπό μας, δίπλα μας, στον υπάλληλό μας και οπουδήποτε, να εκπαιδεύουμε τους νέους, ώστε και αυτοί να ξεκινάνε να συμμετέχουν στα κοινά. Τα κοινά φέρνουν όλα τα άλλα που συζητάμε. Και η ισότητα είναι κοινή προς όλους. Ούτε εμείς επειδή είμαστε αφεντικά, είμαστε ανώτεροι από τους υπαλλήλους μας, άρα και εκεί χρειάζεται ισότητα, ισονομία κτλ. Αλλά και αντίστροφα. Και οι υπάλληλοι πρέπει να μας βλέπουν εμάς ίσους με αυτούς και να δίνουν και αυτοί το κάτι παραπάνω. Παντού. Δικτύωση. Και θα ακούσεις μια καλή ιδέα και μπορεί μια γυναίκα να έρθει να μας χτυπήσει την πόρτα, να μας πει τι προτείνετε, τι λείπει από την περιοχή του Δήμου Διονύσου, για παράδειγμα, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, αλλά για να συμβουλέψουμε εμείς, πρέπει αυτός να βγάλει το εγώ του, δεν τα ξέρει όλα, δεν τα ξέρει κανένας μας όλα, και να έρθει να μας χτυπήσει την πόρτα. Και εμείς αντίστοιχα να κάνουμε το ίδιο προς εκείνον. Αυτά για τη δικτύωση. Νομίζω η πάσα τώρα έχει μείνει και την άφησα τελευταία αυτή τη φορά, γιατί ήταν πρώτη και όλες τις προηγούμενες φορές. Νομίζω τώρα είναι δικαιωματικά να απαντήσει η κυρία Βαλίνα. Η κυρία Βαλίνα έχει καλυφθεί πλήρως. Δεν ξέρω τι θα μπορούσα να πω μετά από όλες αυτές τις εξαιρετικές τελευταία αυτή τη φορά. Πραγματικά έχω καλυφθεί απολύτως. Το μόνο που ίσως θα μπορούσα να πω είναι ότι επειδή και εγώ μέσω του επιμελητηρίου τώρα έχω πάει σε πάρα πολλές εκδηλώσεις, έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο και συμφωνώ με όλες τις κυρίες που μίλησαν πριν ότι όσο συμμετέχεις, γνωρίζεις ανθρώπους, βλέπεις συλλογικότητες, γνωρίζεις τα προβλήματα με μια ευρύτητα μεγαλύτερη από αυτή που είχες εξ αρχής. Θα ήθελα περισσότερο αυτού του τύπου οι συλλογικότητες να είναι πιο επικεντρωμένες στην ουσία των πραγμάτων και να μην γίνονται εκδηλώσεις για το Θεαθήνε. Αν μπορώ να το καταθέσω αυτό, δηλαδή θα ήθελα όλες αυτές οι συλλογικότητες να έχουν ως βασικό τους χαρακτηριστικό την αγάπη προς τη γυναίκα και την προσπάθεια να βελτιωθούν οι συνθήκες για τη γυναική επιχειρηματικότητα και για την παρουσία των γυναικών στην κοινωνία και συνολικά. Όχι τόσο να είναι εκδηλώσεις ή συναντήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν περισσότερο με το Θεαθήνε ή με το Φαίνεστε, να έχουν μία ουσία και ένα υπόβαθρο τέτοιο που να βοηθήσει πραγματικά τις γυναίκες με όλα αυτά που είπατε και εσείς πριν. Δηλαδή πληροφορίες, ενημέρωση, πράγματα που έχουμε κάνει λάθος εμείς και μπορούμε να τις βοηθήσουμε να τα διορθώσουν, να είναι πιο ουσιαστική η παρουσία τους. Γιατί πραγματικά οι συλλογικότητες είναι πάρα πολύ ωραίες και εξαιρετικές, αρκεί να εξυπηρετούν τον στόχο τους και να μην είναι απλά κινήσεις οι οποίες είναι καθαρά για το Θεαθήνε. Όλα τα υπόλοιπα έχω καλυφθεί απολύτως, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πιστεύω και εγώ πάρα πολύ στις συνέργειες, στην επικοινωνία και στη συνεννόηση και νομίζω ότι οι γυναίκες ειδικά, επειδή έχουμε άλλου τύπου μενταλιτέ και από τον τρόπο που έχουμε μεγαλώσει και από τον τρόπο που κινούμαστε στην κοινωνία, είμαστε πολύ πιο θετικές στις συνεργασίες, στη συνεννόηση, στην κατανόηση προς τον άλλον, οπότε είμαστε πολύ πιο εύκολες στο να κάνουμε πράγματα μαζί.
Αυτό λοιπόν, αν καταφέρουμε μεγαλώνοντας και τα παιδιά μας, έτσι όπως είπαν και οι προλαλήσασες, να αντιμετωπίζουν με ισότητα τα δύο φύλλα, παρόλες τις διαφορετικότητες, τη διαφορετικότητα που έχουμε στα χαρακτηριστικά ως προσωπικότητες, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είχα τις προάλλες εδώ παιδιά από την 6η Δημοτικού ενός σχολείου, την ημέρα της γυναίκας. Και αυτό που είπα στα κορίτσια ειδικά ήταν να διεκδικείτε τη θέση σας στην κοινωνία και το χώρο σας. Μεγαλώνουμε ακόμα και σήμερα δυστυχώς σε πολλά μέρη και σε πολλές οικογένειες τα παιδιά μεγαλώνουν με διαφορετική νοοτροπία αν είναι αγόρια και κορίτσια. Τα κορίτσια συνήθως κάθονται πίσω. Δεν διεκδικούν τόσο εύκολα τη θέση τους. Δεν ξέρω αν γίνομαι κατανοητή ως προς αυτό που λέω. Πάντα τα κορίτσια... Ναι, λοιπόν, τα αγόρια είναι πιο διεκδικητικά, πιο απαιτητικά, βγαίνουν μπροστά πιο εύκολα, ακόμα και από το να διεκδικήσουν μια θέση στο σχολικό συμβούλιο, ας πούμε, της τάξης. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό στο κομμάτι της διαπαιδαγώγησης τα κορίτσια να διεκδικούν τη θέση τους και το ρόλο τους. Αυτό θα αλλάξει τα πράγματα συνολικά, νομίζω. Αλλά αυτό είναι μια άλλη παρένθεση. Ως προς τα υπόλοιπα, νομίζω έχω καλυφθεί πλήρως από τις κυρίες που μίλησαν πριν. Χαίρομαι τόσο πολύ με όλες τις διαστάσεις που τίθονται και μπαίνουν στο θέμα μας. Είναι πραγματικά, έχει οδηγηθεί η συζήτηση σε πολύ ωραίο δρόμο. Πάμε να προχωρήσουμε και στην επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, θεωρείτε... Αυτό έχει ψηλοαναφερθεί κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Απλά πάμε να το δούμε ξανά και πιο τυπικά. Θεωρείτε ότι οι γυναίκες επιχειρηματίες έχουν ισότιμη πρόσβαση σε χρηματοδότηση και επενδυτικά κεφάλαια και ποια είναι η βασικότερη πρόκληση που αντιμετωπίζουν κατά τη διαδικασία άντλησης κεφαλαίων? Δεν ξέρω ποια θέλει να απαντήσει πρώτη. Σας αφήνω να διαλέξετε. Θέλετε? Να τοποθετηθώ εγώ πρώτη? Ναι. Νομίζω το ανέφερα και ως παράδειγμα από την προχθεσινή μου συνάντηση με την τράπεζα που σας είπα. Είναι σαφές ότι δεν υπάρχει ισοτιμία. Είναι σαφές. Δηλαδή το γεγονός ότι οι τράπεζες καταλήγουν ή διάφοροι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί στο σενάριο του να βγάλουν για τη γυναική επιχειρηματικότητα ξεχωριστό πρόγραμμα σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα εκεί. Και σαφέστατα γενικότερα οι γυναίκες επιχειρηματίες, νομίζω οι κυρίες που μίλησαν πριν που έκαναν επιχειρήσεις ίδιες εξ αρχής, το έθεσαν ως θέμα αυτό. Υπάρχει μια καχυποψία ακόμα και σήμερα ως προς το αν θα πετύχει μια γυναικεία επιχείρηση. Υπάρχει μια δυσκολία, πάντα υπάρχει ένα δεύτερο βλέμμα και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το καταπολεμήσουμε. Γιατί γενικώς οι γυναικείες επιχειρήσεις πάνε καλά. Αυτό δεν το έχουμε πει. Δεν υπάρχουν στατιστικά που να δείχνουν ότι οι γυναίκες επιχειρηματίες αποτυγχάνουν. Ίσα-ίσα οι γυναίκες επιχειρηματίες πετυχαίνουν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να πηγαίνουμε κάθε φορά και να το διεκδικούμε στους τραπεζίτες, στις τράπεζες και στους χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς. Έπρεπε να είναι δεδομένο εξ αρχής. Οι γυναίκες έχουν χαρακτηριστικά ως επιχειρηματίες, τα οποία είναι πολύ γόνιμα για το να πετύχουν οι επιχειρήσεις τους. Και τα νούμερα είναι αποκαλυπτικά. Αν κάποιος δει στατιστικά τα δεδομένα, είναι γεγονός ότι περισσότερες γυναικείες επιχειρήσεις πετυχαίνουν. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει, να το καταλάβουν οι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί και να το ενισχύσουν όχι ξεχωριστά με κλάδους διαφορετικούς, αλλά αυτονόητα και αυτοδίκαια εξ αρχής. Αυτή ήταν η τοποθέτησή μου, έχω ολοκληρώσει. Πάρτε μόνοι σας το λόγο. Εντάξει. Είναι εκεί. Ναι, λοιπόν, πάνω σε αυτό που είπε η κυρία Ρόζα, είναι δύο αναγνώσεις. Επειδή δούλευα 14 χρόνια σε τράπεζα, γι' αυτό είπα να πάρω το λόγο. Λοιπόν, το πρώτο είναι ότι η Τράπεζα Πειραιώς, καταρχήν πιστεύω ότι το έκανε για ένα κομμάτι επειδή είναι θέμα marketing, προσωπική μου εκτίμηση αυτή. Και δεύτερον, το γεγονός ότι τα μοντέλα, τα χρηματοπιστωτικά που έχουν φτιαχτεί για να εγκρίνουν ένα δάνειο, έχουν φτιαχτεί κατά κύριο λόγο από άντρες. Γιατί είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Δηλαδή δεν είναι ότι ο υπάλληλος έτσι πως μας βλέπει, κρίνει αν θα μας δώσει δάνειο κτλ. Περνάει οικονομικά στοιχεία κτλ. Όμως όλα αυτά τα μοντέλα έχουν χτιστεί από άντρες
γιατί ήταν στα λογιστήρια, ήταν πιο ανδροκρατούμενες, οι γυναίκες στις τράπεζες ήταν πιο πολύ back office, ξέρω εγώ κτλ. Δεν ήταν σε αυτές τις θέσεις ευθύνης. Οπότε όλα τα μοντέλα για να εγκρίνουν ένα δάνειο ή όχι έχουν χτιστεί με άλλες αρχές, ας πούμε, με άλλη πολιτική. Εκεί ίσως θα πρέπει να επανασχεδιαστούν και για να είναι πιο... Γιατί τα κριτήρια είναι όντως διαφορετικά για μια γυναίκα. Άρα θα πρέπει να παίζει ρόλο θετικό στο γεγονός αν το ζητάει μια γυναίκα ή ένας άντρας, για να είναι πιο πραγματικά και όχι μονομερώς να απευθύνονται σε έναν άντρα. Αυτό ήθελα να κάνω απλά σαν απάντηση, ότι έχουν φτιαχτεί δυστυχώς. Έτσι ήταν τότε από άντρες. Ναι, αν μπορώ να συμπληρώσω κάτι σε σχέση με αυτό. Είναι στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης της τράπεζας. Η όλη δράση αυτή. Και δεν θέλω να φανεί ότι κατηγορώ την τράπεζα. Ίσα-ίσα χαίρομαι πάρα πολύ που έχουν κάνει τέτοιου τύπου δράσεις οι άνθρωποι, έστω στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, για να βοηθήσουν γυναίκες να πάρουν χρηματοδοτήσεις και να κάνουν επιχειρήσεις. Απλά θεωρώ αυτό που είπα στην αρχική μου τοποθέτηση, ότι δεν θα έπρεπε καν να υπάρχει ως ζητούμενο. Θα έπρεπε να είναι κεκτημένο και να μην χρειάζεται να υπάρχει ως ζητούμενο η γυναική επιχειρηματικότητα, είναι χώρια. Αλλά έχετε δίκιο, δεν είναι θέμα marketing απλά, είναι και θέμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης της τράπεζας. Σωστό. Ναι. Ποια θα πει? Κυρία Κλήμη. Ναι. Θέλετε να μιλήσετε? Μιλήστε. Ας μιλήσει η κυρία Φραγκοπούλου, που έχει μπει τώρα στο επίκεντρο, στο μεγάλη οθόνη. Ωραία. Καταρχήν, όντως αυτό που θέλω να πω είναι ότι όσον αφορά το κομμάτι της χρηματοδότησης, ναι, υπάρχει μεγαλύτερη δυσκολία και για μια γυναίκα να βρει χρηματοδότηση, είτε σε μικρότερο επίπεδο, είτε σε μεγαλύτερο επίπεδο. Υπάρχει όμως ένα σημαντικό κομμάτι στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας και της εξέβρεσης χρηματοδότησης, η έννοια του ρίσκου. Όσο θέλεις να αναπτυχθείς, όσο θες να μεγαλώσεις, αυξάνει και το ρίσκο. Και από τη φύση μας οι γυναίκες είμαστε πιο επιφυλακτικές σε αυτό. Δεν θέλουμε να το κοντρολάρουμε περισσότερο, δεν θέλουμε να αναλάβουμε τόσο μεγάλο ρίσκο, όπου στη διαδικασία εξέβρεσης χρηματοδότησης, κανονικά αυτό θα πρέπει να είναι πλεονέκτημα και όχι μειονέκτημα. Διότι είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό μας έμφυτο από μέσα. Συνήθως, ιδιαίτερα στην Ευρώπη, όχι στην Αμερική, στην Αμερική υπάρχει διαδικασία του ρίσκου και δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Στην Ευρώπη είναι πάντοτε η διαχείριση του ρίσκου. Άρα θα έπρεπε να εμπιστεύεται περισσότερο μια γυναίκα που το λαμβάνει υπόψη της, που έχει μάθει ταυτόχρονα να διαχειρίζεται πολυεπίπεδα πράγματα, που ιδιαίτερα όταν έχει οικογένεια και παιδιά έχει τους πιο απαιτητικούς αξιολογητές από κάτω που πρέπει να κρατήσει την ισορροπία σε μια οικογένεια. Τα παιδιά δεν υπάρχει κάποιος πιο απαιτητικός σε μια οικογένεια. Άρα το ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν σε κάτι τέτοιο θα πρέπει να είναι πλεονέκτημα και να λαμβάνεται ως θετικά. Θέλω να πω λοιπόν ότι λόγω της φύσης και της καθημερινότητάς της και της νοοτροπίας της έχει κάποια χαρακτηριστικά που θα έπρεπε να λαμβάνονται ως θετικά και όχι ως αρνητικά. Και να τα αξιοποιήσουμε και εμείς στην κουβέντα μας ως θετικά και ως χαρακτηριστικά που μπορεί να βοηθήσουν τον άλλον να ξεπεράσει τις φοβίες του, γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν προβλήματα στην χρηματοδότηση και πρέπει να προσπαθήσει ίσως περισσότερο από το ότι αν ήταν μια επιχείρηση η ίδια και από πίσω υπήρχαν άντρες στην επιχείρηση αυτή. Αυτό θα ήθελα να τονίσω. Ευχαριστούμε πολύ. Ας πει, επειδή έχουμε λίγο ξεφύγει στο χρόνο, θα παρακαλέσω τις ομιλήτριες και έχουμε και ακόμα μία ερώτηση, να είμαστε όσο το δυνατόν πιο σύντομες. Οπότε, κυρία Πετροπούλου, κάντε μία σύντομη τοποθέτηση πάνω σε αυτό και μετά και η κυρία Κλήμη, νομίζω δεν σας έχω πει. Εντάξει. Ούτως ή άλλως θα είμαι σύντομη, γιατί δεν έχω αναζητήσει χρηματοδοτήσεις, τουλάχιστον σε επίπεδο τραπεζών. Ήμουν πάντα πάρα πολύ επιφυλακτική και καχύποπτη και βασίστηκα σιγά σιγά με απλά βήματα στις δικές μου δυνάμεις. Αλλά αν μιλάμε για... δεν με ενοχλούσε το ρίσκο τόσο πολύ. Δεν είχα εμπιστοσύνη, ήταν μια δική μου φιλιποψία.
που τελικά μάλλον σε καλό βγήκε έναντι άλλων γυναικών και ανδρών από δάνεια πήραν επιχειρηματικά, γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι σχεδόν καταστράφηκαν. Ελπίζω όχι όλοι, κάποιοι που γνωρίζω εγώ και ανέβηκαν πάρα πολύ σε όλα αυτά. Λοιπόν, εκείνο που θα ήθελα να πω είναι όταν αναφερόμαστε σε άλλα προγράμματα, δηλαδή τύπου ΕΣΠΑ ή αυτά τα voucher που βγαίνουν, που έχει γίνει πια και γραφικότητα, εκείνο που με ενοχλεί πάρα πολύ και δεν έχω καμία βοήθεια, αισθάνομαι στο επιχειρηματικό μου πλάνο, είναι ότι δεν έχει εξεταστεί ποτέ η ποιότητα της χρηματοδότησης. Δηλαδή, τι έχω ανάγκη εγώ σε επιχείρηση, μα πόσους υπολογιστές θα πάρω, με καλύπτουν αυτοί, δεν θέλω άλλο voucher. Δηλαδή, θα ήθελα πιο ουσιαστικά προγράμματα να υπάρχουν και να ρωτάτε οι επιχειρηματίες, εδώ αφορά και τους άντρες και τις γυναίκες, ο επιχειρηματίας, ποιες είναι οι ανάγκες, παιδάκι μου, της επιχείρησής σου, ποιες είναι οι ελλείψεις σου, τι θέλεις, περισσότερα χρήματα για να βγάλεις περισσότερα βιβλία, κεφάλαιο να κινηθείς. Δηλαδή, κανείς δεν ασχολείται με το πώς θα εξελιχθούμε στην πραγματικότητα, στην ουσία, μέσα στην καρδιά της επιχείρησής μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο αισθάνομαι παντελώς αβοήθητη. Ευχαριστώ. Κυρία Κλήμη, ναι, βεβαίως. Αν θα μπορούσα και εγώ να μιλήσω έτσι από τη μεριά των startups, έχω να πω ότι ένα startup των πραγμάτων δεν μπορεί να πάρει κάποιο δάνειο από την τράπεζα γιατί δεν έχει οικονομικά στοιχεία ή δεν έχει τα επαρκή οικονομικά στοιχεία για να μπορεί να πάρει δάνειο. Οπότε η τράπεζα φεύγει από τη μέση. Άρα μιλάμε για θεσμικούς επενδυτές ή τα VCs, τα λεγόμενα VCs, τα venture capitals, στα οποία, όπως είπαμε, είναι ξεκάθαρα πολύ μικρό το ποσοστό της γυναικείας χρηματοδότησης και βοήθειας. Αυτό που θέλω να πω και που το διάβασα και στα σχόλια από έναν κύριο, τον κύριο Ντάνο, λέει ότι θα έπρεπε οι γυναίκες επιχειρηματίες να έχουν μειωμένη φορολογία κατά το διάστημα που εγκυμονεί και μεγαλώνει το παιδί της μέχρι κάποια ηλικία. Δηλαδή, πράγματα πιο μικρά, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν μια επιχειρηματία να σταθεί στα πόδια της ακόμα καλύτερα. Πάντα σκεφτόμουν, εγώ ως μονογονέας επιχειρηματίας δεν είχα ούτε καμία έκπτωση στους φόρους που έπρεπε να πληρώσω. Τίποτα δεν λάμβανα κανένα επίδομα. Δεν είχα κάποια ιδιαίτερη μεταχείριση, η οποία θα με βοηθούσε να σταθώ πιο εύκολα στα πόδια μου. Γιατί αν πρέπει να πληρώσω τους ίδιους φόρους που πληρώνει ένα ζευγάρι σε ένα σπίτι, εγώ έπρεπε να συντηρήσω και ένα σπίτι μόνο μου, με ένα παιδί. Όλα αυτά το κάνουν ακόμα πιο δύσκολο. Και αναφέρομαι σε αυτό και συγχωρέστε με, αλλά είναι κάτι το οποίο το έχω ζήσει και ξέρω πώς είναι. Και μπορεί να μιλάω εκ μέρους κι άλλων γυναικών που αισθάνονται έτσι αντίστοιχα. Οπότε, τη γυναικεία φύση χρειάζεται να την αγκαλιάσουμε. Είναι διαφορετική από την αντρική φύση. Πώς να το κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Οπότε, θέλει άλλου είδους μεταχείριση. Και όπως υπόθηκε, ότι όλα αυτά τα εργαλεία, τα χρηματοδοτικά, έχουν σχεδιαστεί από άντρες. Οπότε, είναι δύσκολο να μπει στη θέση μιας γυναίκας και να κατανοήσει ποιο είναι το πρόβλημά της, εκτός αν την ρωτήσεις. Έτσι, που αυτό θα έπρεπε να γίνει, να κάνουμε μια έρευνα και να πούμε τι χρειάζονται οι γυναίκες επιχειρηματίες, και το καταθέτω σαν πρόταση εδώ, τι χρειάζονται οι γυναίκες επιχειρηματίες για να μπορούν να σταθούν καλύτερα στα πόδια τους και να προχωρήσουν. Αυτό. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Λοιπόν, επειδή μονοπόλησε αρκετά το συντονισμό, θα ξαναδώσω το λόγο στον Γιώργο τον Κωνσταντακόπουλο που ήταν στην αρχή. Να βάλουμε και λίγο και κανέναν άντρα μέσα στο παιχνίδι. Βεβαίως. Οπότε, Γιώργο, για κάνε μας εσύ την τελευταία ερώτηση και προχώρα και λίγο στα περαιτέρω πράγματα. Εξαιρετική συζήτηση. Νομίζω ότι νιώθω ότι βρίσκομαι ανάμεσα σε role models και πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό γυναίκες σαν εσάς να έχουν περισσότερο πιο ενεργό προφίλ και να εμπνέουν νέες γυναίκες και έχουν υποθεί τόσα πολλά ωραία πράγματα. Πραγματικά είμαι χαρούμενος ότι καταγράφουμε κάποιες από τις σκέψεις και τις ιδέες που έχετε εκφράσει και μάλιστα συγκεκριμένα κιόλας είναι και ανάμεσα στα σχόλια κάποια από τα πράγματα που μόλις ανέφερε η κυρία Κλήμη. Η κυρία Σοφία Μπαλτά ανέφερε γενικά τη μονογονικότητα ως ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε αυτό να αλλάξει η νομοθεσία. Και εγώ
μεγαλώσαμε τη μητέρα μου, κατά κύριο λόγο. Οι γονείς μου χωρίσαν όταν ήμουν 6 ετών. Οπότε έχω μεγαλώσει με γυναίκες γύρω μου. Οπότε γενικά όλο αυτό το θέμα της ανισότητας το αντιλήφθηκα όταν έγινα πλέον ενήλικας. Δεν αντιλαμβανόμουν ότι κάτι είναι διαφορετικό, γιατί δεν είχα μεγαλώσει σε ένα σπίτι που υπήρχε κάποιος άντρας να επιβάλλει το οτιδήποτε. Και για πολλούς λόγους είμαι χαρούμενος γι' αυτό, να σας πω την αλήθεια. Γενικά, κάποια στατιστικά ως προς την Αγγλία, γιατί θα περάσω στην επόμενη ερώτηση. Βασικά, πρώτα θα κάνω την ερώτηση, η ερώτηση είναι, κατά τη γνώμη σας, υπάρχει κάτι μοναδικό ή ιδιαίτερο που φέρνουν οι γυναίκες στον επιχειρηματικό κόσμο και ποια συμβουλή θα δίνετε σε μια γυναίκα που τώρα ξεκινάει το δικό της εγχείρημα σε σχέση με έναν άντρα επιχειρηματία? Γενικά, αυτό που έλεγα ως προς τα στατιστικά και τη μοναδικότητα, εγώ ένα πράγμα το οποίο γνωρίζω από την εμπειρία μου στο Μάντσεστερ και με την κοινότητα που τρέχω, ξέρω ότι οι κοινωνικές επιχειρήσεις οι οποίες έχουν ένα μεγαλύτερο σκοπό από απλά τον οικονομικό, συνήθως είναι πολύ περισσότερες πιθανότητες να ηγούνται από γυναίκες. Είναι μία στις δύο κοινωνικές επιχειρήσεις ηγείται από γυναίκες και μάλιστα συνήθως το υπαλληλικό προσωπικό σε αυτές τις εταιρείες είναι κατά κύριο λόγο επίσης γυναίκες. Είναι περίπου γύρω στο 60%. Και αυτό το βλέπεις σχεδόν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, είναι περίπου σε αυτά τα ποσοστά. Οπότε, για μένα αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπω και στην καθημερινότητά μου. Οπότε, για μένα αυτό είναι κάτι αρκετά... Αυτό είναι μια μοναδικότητα. Δηλαδή, οι γυναίκες θεωρώ ότι έχουν πολύ μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Και αυτό έχει διάφορες εκφάνσεις στην επιχειρηματικότητα, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχουμε αυτό. Θα σταματήσω εδώ και θα δώσω το λόγο, αν θέλει η Αλεξία, η κυρία Πετροπούλου, να ξεκινήσει την απάντησή της. Δεν ακούμε. Πολύ χαίρομαι, κύριε Κωνσταντακόπουλε, γιατί ξεκινήσετε από μένα, γιατί θέλω να συνδέσω αυτό που είπατε. Ακριβώς από εκεί θα ξεκινούσα, από την συναίσθηση. Επομένως, είναι ωραία η συνέχεια, δηλαδή το μοντάζ. Πραγματικά, οι γυναίκες που ηγούμαστε στην κοινωνική οικονομία πρέπει να είμαστε υπέρ του αδυνάμου. Να το πούμε έτσι λίγο πιο θεατρικά. Έχουν ανεπτυγμένη ενσυναίσθηση, είτε ασχολούνται με κοινωνική οικονομία, είτε ευρύτερα με την επιχειρηματικότητα. Πέραν από αυτού, θεωρώ ότι έχουμε ανεπτυγμένη και τη διαίσθηση, είναι κάτι άλλο. Και επίσης μπορούμε αυτό που ήθιστε να λέγεται, ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα συγχρόνως, δηλαδή και 2 και 3 πράγματα. Υπάρχει δεν βρίσκω απόλυτα τη λέξη τώρα, δηλαδή έχουμε αντανακλαστικά γρήγορα σε πολλαπλές δραστηριότητες, γιατί αυτή είναι μάλλον εκφύσεως συμβαίνει αυτό. Αυτά θεωρώ ότι είναι τα κύρια χαρακτηριστικά μας, δηλαδή η ενσυναίσθηση, ότι είμαστε πολύπλευρες και μπορούμε παράλληλα να λειτουργούμε εξίσου επιτυχημένα σε 2 και 3 και 4 και 5 διαφορετικές δραστηριότητες. Ναι, αυτά έχω να πω τώρα. Ποια ήταν η άλλη υποερώτηση, τι να πω στις νέες επιχειρηματίες που ξεκινάνε τώρα, νομίζω αυτή είναι η... Σωστά. Ναι. Μία συμβουλή που θα δίνατε. Δεν θα συμβουλέψω, δεν θεωρώ ότι είμαι σύμβουλος. Θα τους ευχηθώ να είναι ανθεκτικές, να μην το βάζουν κάτω, να συνεχίζουν πάντα να πιστεύουν στον εαυτό τους και σε εκείνο που επέλεξαν να κάνουν και που αγαπάνε και να μην το εγκαταλείψουν για τεχνικές δυσκολίες. Θα συνεχίζουμε να είμαστε υπερβοτικές και κάπου θα βγάλει αυτό. Εμένα κάπου με έβγαλε, είμαι ικανοποιημένη. Μπορεί να με έβγαλε πλούσια, αλλά σίγουρα με έβγαλε πιο πλούσια σαν άνθρωπο και πιο ολοκληρωμένη προσωπικότητα η καθημερινότητα και δεν έπληξα από μια γυναίκα πιθανότητα να είναι υπάλληλο σε ένα γραφείο και ζει επί 20 χρόνια την ίδια ρουτίνα. Είναι μια πρόκληση, έχει ρίσκο το επιχειρήν, έχει πολλές ομορφιές, γνωρίζεις πάρα πολύ ωραίους ανθρώπους, όπως και απόψε το βράδυ, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτές τις υπέροχες συζητήσεις. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα καλέσω την κυρία Ρόζα Βαλίνα να... Ναι. Συμφωνώ απολύτως, με κάλυψε η συνομιλήτρια μου, η κυρία Κυπροπούλου. Νομίζω και η ενσυναίσθηση που είπατε εσείς στην αρχή είναι ένα πολύ έντονο χαρακτηριστικό στις γυναίκες, το οποίο και στην επιχειρηματικότητα δημιουργεί πολύ ωραίο κλίμα καταρχήν και βοηθάει να λύνονται τα προβλήματα πολύ συχνά πριν αυτά δημιουργηθούν.
οι γυναίκες έχουμε αυτή την ικανότητα, επειδή αντιλαμβανόμαστε το περιβάλλον γύρω μας και τις συνθήκες, τα αναλύουμε τα πράγματα λίγο νωρίτερα, νομίζω, πριν έρθει η κρίση, πριν έρθει η δυσκολία. Αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα λόγω της διαίσθησης και της ενσυναίσθησης που έχουμε με το περιβάλλον και προλαβαίνουμε πολλές φορές τις κρίσεις και τις δυσκολίες. Επίσης, νομίζω οι γυναίκες έχουμε ένα εξαιρετικό χαρακτηριστικό στο ότι δουλεύουμε πολύ καλά ομαδικά. Οι άντρες έχουν περισσότερο τη διάθεση να φανούν μπροστά οι ίδιοι, λέω πάντα ως αρχηγοί, ως ιδιοκτήτες μιας επιχείρησης. Το εγώ είναι αρκετά συχνά πολύ υψηλά, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο για τις γυναίκες να συνεργαζόμαστε, να κάνουμε συνέργειες με τους υπόλοιπους συνεργάτες μας, να δουλεύουμε σε ομάδες, να ακούμε τους συνεργάτες μας, να αντιλαμβανόμαστε το κλίμα γύρω μας και να δουλεύουμε με περισσότερη αρμονία, νομίζω, γενικά οι γυναίκες. Οπότε αυτό επιχειρηματικά μπορεί να βοηθάει πολύ στο να αποφεύγουμε τα λάθη, να προλαβαίνουμε τις κρίσεις και να κάνουμε μια πιο φιλική προς τους συνεργάτες διαχείριση των πραγμάτων. Αυτό δημιουργεί και ένα κλίμα συνεργασίας και συνεννόησης καλύτερο στις ομάδες, που είναι πολύ θετικό στο επιχειρήν, νομίζω, γιατί το επιχειρήν είναι χαρά, είναι δημιουργία και όταν κάνεις συμμέτοχους και τους συνεργάτες σου αυτό, τα πράγματα είναι πάντα πολύ πιο θετικά και πιο αποτελεσματικά. Τώρα σε μια νέα γυναίκα που θα ήθελε να ανοίξει μια επιχείρηση, να ιδρύσει μια εταιρεία ή οτιδήποτε στην Ελλάδα, θα της ευχηθώ καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Είτε είναι γυναίκα είτε άντρας, γιατί η αλήθεια είναι ότι το επιχειρήν στη χώρα δοκιμάζεται. Παρόλες τις δηλώσεις όλων για τη μεγάλη επιτυχία των project και των χρηματοδοτήσεων κτλ. Και ζώντας, θα ξαναπώ, σε μια περιοχή η οποία δοκιμάζεται τραγικά τα τελευταία χρόνια από την απολιγνητοποίηση και την κρίση που υπάρχει, είναι όλα τα εργαλεία δύσκολα προσβάσιμα για τους νέους ανθρώπους. Οπότε θα της ευχηθώ καλό κουράγιο και καλή δύναμη, αλλά να είναι ανθεκτική, όπως είπε και η κυρία Πετροπούλου, να μην το βάλει κάτω, και θα ευχηθώ και στα νέα κορίτσια συνολικά να βγουν μπροστά, να μην κάνουν πίσω για κανέναν λόγο. Ό,τι διεκδικούμε, πρέπει να το διεκδικούμε με δύναμη και πάθος. Οι γυναίκες έχουμε πάθος, έχουμε διεκδικητικότητα. Δεν είμαστε απλά, συνεργάτες. Πρέπει να βγούμε μπροστά και να διεκδικήσουμε τη θέση μας. Και τα νέα παιδιά, με την εκπαίδευση που θα κάνουμε, όπως είπαμε και πριν, και την παιδεία, η οποία πρέπει να αλλάξει συνολικά, ενώ όχι τόσο στο επίπεδο του σχολείου, αλλά στο επίπεδο της οικογένειας και των δομών μέσα στις οποίες ζούμε, μπορούμε να βοηθήσουμε τα νέα κορίτσια να διεκδικούν το ρόλο τους στην κοινωνία και να μην αισθάνονται ότι πρέπει να κάνουν πίσω ποτέ. Όσο περισσότερο διεκδικούν οι γυναίκες το ρόλο τους και το θέλω τους, τόσο πιο ευτυχής θα είναι η κοινωνία στην οποία ζούμε όλοι. Αυτή θα ήταν η τελική μου τοποθέτηση. Σας ευχαριστώ θερμά. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσες οι τοποθετήσεις όλων. Χάρηκα πάρα πολύ για την επικοινωνία με όλους και ήταν ιδιαίτερη τιμή και χαρά που με καλέσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δικιά μας τιμή. Να είστε καλά. Νομίζω ότι πολύ σημαντικά τα points που κάνετε, και διάβαζα κιόλας έρευνα γύρω γενικά από την συναισθηματική νοημοσύνη και υπάρχει όμως πλέον απόδειξη ότι οι γυναίκες έχουν πιο αυξημένη συναισθηματική νοημοσύνη από τους άντρες, το οποίο τους επιτρέπει να είναι και πολύ καλύτερες ηγέτες σε επιχειρήσεις. Γιατί είναι πολύ πιο, τους έρχεται πιο φυσικά το να διαχειριστούν κρίσεις και διάφορα άλλα πράγματα που μπορεί να συμβαίνουν και να πρέπει να πάρεις αποφάσεις και τα συναντή. Συν όλο αυτό που συζητήσατε ως προς την συνεργατικότητα και τα συναφή. Θα καλέσω τώρα την Μαριάνθη, την κυρία Φραγκοπούλου, να μας πει την άποψή της για τη διαφορετικότητα και για το αν έχει κάποια συμβουλή για νέες γυναίκες επιχειρηματίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έρθω να συμπληρώσω σε αυτό που μόλις είπατε, ότι οι γυναίκες έχουμε την δυνατότητα πολλές φορές να κάνουμε καλύτερη διαχείριση κρίσεως. Να βάζουμε και πίσω το εγώ μας προς το καλό της επιχείρησης, να πάρουμε και αποφάσεις πολλές φορές που
Μπορεί να πάρουμε και ένα ρόλο σε κάποιες περιπτώσεις διαφορετικό, ώστε να δούμε να εξελίσσεται καλύτερα η επιχείρησή μας. Χωρίς να σκεφτόμαστε τόσο πολύ το εγώ. Αυτό είναι ένα σημαντικό χαρακτηριστικό που είναι όταν θέλεις να κάνεις μια επιχείρηση, ότι πρέπει να σκέφτεσαι το καλό της επιχείρησής σου. Όχι τη δική σου προβολή, αλλά την εξέλιξη, την επιβίωση της επιχείρησής σου. Και συνεχώς να μαθαίνεις και να εξελίσσεσαι, είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Η αλήθεια είναι τώρα, όσον αφορά το θέμα κάποιος που θέλει να γίνει επιχειρηματίας στην Ελλάδα, καλή επιτυχία. Είτε ξεκινάμε, θα πρέπει να ξέρει ότι πραγματικά δεν είναι εύκολα τα πράγματα, αλλά καμία διαδρομή δεν είναι εύκολη. Όποια διαδρομή και να είναι αυτή. Άρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε από ένα βασικό χαρακτηριστικό. Είναι αυτό που αγαπάει να κάνει, είναι αυτό που θα τον κάνει χαρούμενο κάθε μέρα. Θα ξυπνάει το πρωί και θα πηγαίνει με διάθεση στη δουλειά, ακόμα και όταν τα πράγματα δείχνουν να είναι όλα χάλια. Μοιάζουν να πάνε όλα στραβά. Γιατί μια μέρα θα πηγαίνουν όλα στραβά και την άλλη μέρα θα είναι όλα καταπληκτικά και όλα δημιουργικά και θα τα έχεις ξεπεράσει και θα νιώσεις πάρα πολύ ωραία που το έχεις ξεπεράσει. Άρα, η κινητήριος δύναμη να είναι κάτι που ξέρει και αγαπάει και απολαμβάνει την καθημερινότητα, έχοντας έναν στόχο, καθένας το δικό του στόχο. Δεν σημαίνει ότι θα το πετύχει απαραίτητα, αλλά αν έχεις ένα στόχο, σίγουρα θα έχεις μια διαδρομή που θα σε οδηγήσει κάπου. Αν δεν έχεις στόχο, ο ένας στόχος σου είναι να φτάσεις μέχρι τη γωνία, πιθανόν δεν θα φτάσεις ποτέ μέχρι εκεί. Άρα, να βάζουμε στόχους σε αυτό που αγαπάμε, να απολαμβάνουμε την καθημερινότητα, να την κάνουμε κι εμείς λίγο καλύτερη και λίγο πιο εύκολη, επιλέγοντας τις σωστές συνεργασίες, επιλέγοντας ανθρώπους που ίσως καλύπτουν τα δικά μας κενά, δηλαδή συνεργασία, όχι μόνο με γυναίκες, αλλά συνεργασία με τους άντρες, γιατί ο καθένας έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά λόγω της φύσης μας. Και είναι πολύ ωραίο όταν συνεργαζόμαστε και καλύπτει ο ένας τον άλλον και προχωράμε μαζί και κάνουμε δημιουργικές ομάδες. Οπότε αυτό που έχω να προτείνω είναι να μην το φοβηθούν, αν το θέλουν, αν το πιστεύουν, αν είναι αυτό που θέλουν να κάνουν, να μην ακούσουν κανέναν παρά μόνο την καρδούλα τους και να προχωρήσουν. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ σωστό το point το οποίο κάνετε, ότι κανένα μονοπάτι δεν είναι εύκολο, οπότε γιατί να μην κάνεις αυτό που αγαπάς. Δηλαδή, είναι πολύ σωστό αυτό. Επίσης, ναι, θα συμφωνήσω και θα αυξάνω ως προς αυτό που λέτε γύρω από την επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα. Πραγματικά βγάζω το καπέλο σε όποιον κάνει επιχείρηση στην Ελλάδα και αυτό το αντιλήφθηκα όταν μετακόμισα στο Μάντσεστερ στην Αγγλία, που είδα πόσο πιο εύκολο σε εισαγωγικά είναι. Δηλαδή, δεν βάζει εμπόδια κανείς σε σένα. Υπάρχουν τα εμπόδια της επιχειρηματικότητας. Πέρα από αυτό, δεν έρχεται κάποιος να βάλει τρικλοποδιές ή να αλλάξει νόμους και λογιστικά και τα συναφή κάθε 3 και λίγο. Anyway, θα ήθελα να καλέσω την κυρία Αλεξία Πετροπούλου την κυρία Βίκη Κλίμη να συμβάλλει. Γιώργο, καταρχάς να συμφωνήσω και αν μου επιτρέψεις τον ελληνικό, να συμφωνήσω σε αυτό που είπες προηγουμένως για τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν την κοινωνική διάσταση. Πράγματι, γυναίκες είναι μέσα κατά πλειοψηφία και γυναίκες ηγούνται επίσης. Και εκεί βλέπουμε μια δυσκολία και στις χρηματοδοτήσεις και σε προγράμματα και οπουδήποτε αλλού μπορούν να βοηθηθούν αυτές οι επιχειρήσεις. Βέβαια, πέρα από αυτό, όπως αναφέρανε και οι προηγούμενες κυρίες, ενσυναίσθηση, ανθεκτικότητα, πολύπλευρη διάσταση είναι από τα χαρακτηριστικά μας. Και η κυρία Πετροπούλου που το αναφέρατε για τη πολύπλευρη διάσταση που έχουμε, όποτε μιλάω με μέντορες άντρες και συζητάμε έτσι τα χαρτιά που ανοίγω στο τραπέζι και λέω σκέφτομαι αυτό, κάνουμε εκείνο, κάνουμε τ' άλλο και λέει τώρα λέει πρέπει να συγκεντρωθείς σε να κάνεις ένα πράγμα, να κάνεις focus σε ένα πράγμα. Μα εγώ δεν είμαι καλή να κάνω focus σε ένα πράγμα. Είμαι καλή να κάνω focus σε 5 διαφορετικά πράγματα, γιατί έτσι λειτουργώ και έτσι εκφράζομαι. Αλλά η φύση του άντρα που είναι λιγότερο περίπλοκη και πολύπλευρη, θεωρεί ότι το ένα πράγμα είναι αυτό που πρέπει να κάνεις, γιατί είναι και από τη φύση τους έτσι. Χωρίς να σημαίνει αν υπάρχει σωστό και λάθος, έτσι δεν βάζουμε σωστά και λάθη, αλλά εμείς μπορούμε να λειτουργήσουμε καλύτερα, σαφέστατα, σε πολλαπλά επίπεδα. Οπότε, αυτό που έχω να πω
σε κάποιον νέο ή νέα ή όχι και νέο, και σε μεγαλύτερη ηλικία, που αποφασίζει να γίνει επιχειρηματίας, είναι, θα συμφωνήσω με την κυρία Φραγκοπούλου, το αγαπάς, το γουστάρεις, κοιμάσαι με αυτό, ξυπνάς με αυτό. Αν ναι, κάντο, τόλματο, και νομίζω ότι υπάρχουμε εδώ εμείς για να σε βοηθήσουμε και να σου πούμε και 2 πράγματα τα οποία μπορούν να σε πάνε και παρακάτω. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ανοίγουν τις πόρτες τους και βοηθάνε νέους ή και μεγαλύτερους ανθρώπους που αποφασίζουν να μπουν στο επιχειρήν. Και νομίζω ότι είναι και η δική μας ανταπόδοση σε αυτό που κάνουμε καθημερινά. Το να βλέπουμε άλλους ανθρώπους να προχωράνε και να προοδεύουν και να έχουμε βάλει και εμείς ένα μικρό λιθαράκι σε αυτό. Οπότε, ναι, στην Ελλάδα το επιχειρήν είναι πραγματικά δύσκολο. Αν μπορεί κάποιος να δει και εκτός Ελλάδος, εννοώ να μένει στην Ελλάδα, να επιχειρεί στην Ελλάδα, αλλά να βλέπει, να ρίχνει και τα μάτια του στον υπόλοιπο κόσμο, αυτό θα ήταν το ιδανικό. Και έχουμε δει επιχειρήσεις οι οποίες το κάνουν και τα πάνε εξαιρετικά καλά. Οπότε, ναι, αν το γουστάρεις κάτω και μη φοβάσαι, θα βρεθεί η λύση. Εξαιρετικά, ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσω την κυρία Φραγκουλάκη, νομίζω είναι η μόνη που δεν έχει συμβάλει ακόμα στην ερώτηση. Λοιπόν, εγώ όταν διάβαζα για την ερώτηση, ακριβώς αυτές τις λέξεις, ενσυναίσθηση, πολύπλευρη γυναίκα, επιμονή κτλ. Και με τι ασχολείται κυρίως? Με εταιρείες που έχουν κοινωνικό υπόβαθρο, ασχολούνται με περιβαλλοντολογικά, ιδίως στην Αγγλία είναι πάρα πολύ. Και αναρωτιόμουν το γιατί. Γιατί πάλι ξεκινάει από την εκπαίδευσή μας. Δηλαδή, εμείς οι γυναίκες είμαστε dedicated, ας πούμε, γεννιόμαστε, γιατί η φύση μας αναφέρθηκε πάρα πολλές φορές σε όλες τις ομιλήτριες, ότι η φύση της γυναίκας και η φύση της γυναίκας. Δηλαδή, εμείς, επειδή έχουμε την ενσυναίσθηση, ασχολούμαστε πιο πολύ με τα κοινωνικά. Νομίζω ότι το ένα κομμάτι είναι αυτό. Σαφώς και η γυναίκα, λόγω της φύσης της, θα πω κι εγώ, σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο, οπότε ασχολείται και με τα κοινωνικά, αλλά γιατί έχει γαλουχηθεί κιόλας έτσι. Δηλαδή, δεν θα τολμήσει πολύ εύκολα μια γυναίκα να γίνει πυρηνικός φυσικός, όπως είναι η ομιλήτριά μας εδώ πέρα στην παρέα μας. Δεν θα τολμήσει μια γυναίκα να ασχοληθεί με τη ΔΕΗ, με το λιγνίτη, γιατί είναι ανδροκρατούμενο. Και εγώ έφυγα από τον κλάδο της πληροφορικής, γιατί ήταν και αυτός ανδροκρατούμενος. Άρα, πού θα πάω? Θα στραφώ σε ένα επάγγελμα που είναι πιο κοντά μου, ας πούμε, πιο κοντά στη φιλοσοφία μου. Δεν μας το αφήνει πολύ εύκολα η κοινωνία μας να τολμήσουν οι γυναίκες σε ανδροκρατούμενα επαγγέλματα να εισχωρήσουμε. Άρα θα σταθώ και εγώ ότι πρέπει να αλλάξει πάρα πολύ η εκπαίδευση στην οικογένεια, κυρίως υπόθηκε από πριν, αλλά και στα σχολεία, ώστε και τα σχολεία να συμβάλλουν οι γυναίκες να σκέφτονται out of the box. Δηλαδή, εμείς πρέπει να επαναπρογραμματίσουμε τον εγκέφαλό μας και να τολμήσουμε, και οι νέες, αυτή είναι η συμβουλή μου και προς οι νέες, να τολμήσουν οτιδήποτε. Δεν υπάρχει πλέον ανδροκρατούμενο, γυναικοκρατούμενο και οτιδήποτε. Εμείς έχουμε τα πολύ ωραία αυτά χαρακτηριστικά, τα κοινωνικά, γιατί έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλος, έχουν πλέον αποδειχτεί και ψυχολογικά και οτιδήποτε, αλλά χρειαζόμαστε και την αντρική σκέψη, που είναι 1 και 1 κάνουν 2, είναι πιο ορθολογικοί, σκέφτονται, οπότε μας συμπληρώνουν. Και πρέπει να υπάρχουν και αυτά τα κομμάτια, ώστε μια επιχείρηση να γίνει πάρα πολύ επιτυχημένη και να φτάσει και οπουδήποτε. Άρα, ναι, είμαστε πιο κοινωνικές, εννοώ ότι ασχολούμαστε με τα κοινωνικά, αλλά γιατί μάλλον μας το υποδεικνύει η φύση μας. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Εξαιρετικές τοποθετήσεις. Με έχουν ενημερώσει ότι έχουμε μείνει από χρόνο, οπότε θα ζητήσω συγγνώμη, δεν θα προλάβουμε να δώσουμε το λόγο, γιατί θα ήταν και άδικο να δώσουμε το λόγο σε κάποιον και μετά να μην δώσουμε λόγο σε κάποιον άλλον. Επίσης, θα πρέπει να είναι πολύ σύντομες οι ερωτήσεις και δεν έχουμε το χρόνο γι' αυτό. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι εμένα η συζήτηση σήμερα με έχει εμπνεύσει
και ότι σίγουρα θα συζητήσω με την ομάδα, με τον τομέα επιχειρηματικότητας και να δούμε πώς μπορούμε να εξελίξουμε τη συζήτηση τη σημερινή και να καλέσουμε και άλλες συζητήσεις σαν τη σημερινή. Οπότε θέλω, αν μπορώ να πω ότι υπόσχομαι πως θα υπάρξουν και άλλες συζητήσεις και θα καλέσουμε να συμβάλλουμε και να παράγουμε κιόλας να παράγουμε λύσεις. Αυτό το οποίο θα με ενδιέφερε, ένα πράγμα το οποίο θα με ενδιέφερε να καταφέρουμε είναι αυτό, να καταφέρουμε να παράγουμε λύσεις και να βοηθήσουμε να υποστηρίξουμε την γυναική επιχειρηματικότητα να μεγαλώσει περαιτέρω. Ευρυδίκη, δεν ξέρω και εσύ αν θες να πεις κάποια τελευταία λόγια. Δεν έχω να συμπληρώσω κάτι, γιατί δεν θέλω να πάρω και το χρόνο. Είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή τη συζήτηση που έγινε. Ήταν πολύ... νομίζω, ελπίζω να ενέπνευσε και να ενημέρωσε τον κόσμο κιόλας για το κομμάτι αυτό της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Αυτό έχω να πω. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο στην παρούσα φάση. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν θέλει ο Γιώργος ο Φλωράς να κάνει μια... Εγώ να πω να κλείσω, να ευχαριστήσω όλες και όλους. Η κυρία Ματζούκου να συνεχίσουμε, αλλά δυστυχώς πρέπει να κλείσουμε στις 8 η ώρα. Χαρά, πρέπει να κάνουμε, τι να κάνουμε, τελειώνει το παιχνίδι κάποια στιγμή. Τράβηξε, πρώτη μας ήταν. Να πούμε για όλες και για όλους ότι ήταν η πρώτη δημόσια εκδήλωση του τομέα επιχειρηματικότητας και ανάπτυξης και να ευχαριστήσω πάρα πολύ εκ μέρους όλων, να ευχαριστήσω τον Γιώργο και την Ευρυδίκη και τον Θανάση τον Ακόπουλο φυσικά που δεν μίλησε σήμερα, αλλά ήταν στην ομάδα διοργάνωσης των εκδηλώσεων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλες και όλους. Θέλω να πω προσωπικά ότι θαυμάζω αυτό που λέγεται γυναίκα και την θέλω πολύ περισσότερο στην κοινωνία και στην πολιτική ενεργή. Και γι' αυτό πρέπει πολλά να κάνουμε, όχι λίγα. Από μένα ευχαριστώ. Καληνύχτα σε όλες και σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά όλοι. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ.